Καλώς τους! Καλώς ήρθατε στο τέταρτο Nina's Night. Είμαστε λοιπόν και σήμερα εδώ και εγώ θα είμαι κοντά σας μέχρι τη μία, done. Και μετά από αυτό ξανά μαζί την επόμενη Τρίτη στις 11 ακριβώς. Λοιπόν, και σήμερα θα συζητήσουμε ό,τι μας προβληματίζει σε συναισθηματικό επίπεδο, ερωτικό, φιλικό, προσωπικό και ό,τι θέλετε γενικότερα. Ό,τι προβληματάκι έχετε, με παίρνετε και τσουπ! Προσπαθούμε μαζί να βρούμε τη λύση. Από σας λοιπόν θέλω, εκτός από αυτό, εκτός μάλλον από τα θετικά σας vibes και αυτό, θέλω να μου στείλετε ένα τηλέφωνο στο χέρι. Τα τηλέφωνα που βλέπετε ή μάλλον βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης σας, 211 55 50 537 και 538. Θέλω να επικοινωνείτε μαζί μου γενικότερα έτσι συχνά πυκνά. Να μου λέτε τι αισθάνεστε, τι νιώθετε, να μου πείτε και τα χαιρετίσματά σας, ξέρω εγώ. Όπως βλέπετε πίσω, η πλάτη είναι ακόμα η ίδια και αυτό γιατί δεν έχω ακούσει πολλές ιδέες. Θέλω λοιπόν να ακούσω, θέλω να μου πείτε εσείς τι προτείνετε για πλάτη της εκπομπής μας. Θέλω έξυπνες ατάκες, αγαπησιάρικες, περίεργες, ωραίες γενικότερα ρε παιδί μου. Οπότε παίρνετε τηλέφωνο, λέτε και την ατάκα σας. Οκ, okay, οκ. Okay. Πάμε τώρα να ακούσουμε το πρώτο τραγούδι κλειδί για να μάθουμε ποιο θα είναι το θέμα μας σήμερα. Το τραγούδι που ακολουθεί είναι με μια περιγραφή και όχι μια προτροφή. Επαναλαμβάνω λοιπόν εγώ τώρα ότι το συγκεκριμένο τραγούδι που ακούσαμε δεν ήταν προτροπή, ήταν απλώς μία περιγραφή. Και τι ωραία αυτή η εκτέλεση live με το τρομπόνι, το σόλο, καταπληκτικό. Αλλά αυτό είναι άλλο επεισόδιο, είναι άλλη εκπομπή, δεν μας αφορά τώρα αυτό. Όπως καταλάβατε λοιπόν, το θέμα μας για σήμερα είναι οι καταχρήσεις. Οι καταχρήσεις, ρε παιδί μου, εν γέννη. Δηλαδή, το ποτό, τα τσιγάρα, τα βαριά, τα ναρκωτικά. Και γενικά, ό,τι ρε παιδί μου σε κολλάει και δεν σε αφήνει να ξεκολλήσεις. Βέβαια, δεν θα το αναλύσουμε στην ευρεία του έννοια αυτό, θα περιοριστούμε
στο κατά πόσο επηρεάζουν οι καταχρήσεις τη σχέση και τις σχέσεις με τον σύντροφο, τις σχέσεις με την οικογένεια και τις σχέσεις βέβαια τις φιλικές και τις συναισθηματικές γενικότερα. Μάστιγα το θέμα και αυτό και προβληματίζει πάρα πολύ. Τώρα, αν υποθέσουμε, ρε παιδί μου, όχι αν υποθέσουμε βασικά, θα ξεκινήσουμε από τις ερωτικές σχέσεις και πώς επηρεάζει αυτό. Πολλές σχέσεις έχουν χαλάσει για τέτοιους λόγους. Κυρίως βασικά έχουν χαλάσει και η αιτία είναι ο αλκοολισμός. Τουλάχιστον τις σχέσεις που ξέρω εγώ, η αιτία είναι ο αλκοολισμός. Τώρα οι υπόλοιπες, προφανώς υπάρχουν και άλλα κρούσματα. Είναι δύσκολο πάρα πολύ να διαχειριστεί ο σύντροφος τις καταχρηστικές τάσεις του έτερον ίμιση, του έτερου ίμιση. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και είναι πάρα πολύ δύσκολο εκτός από τα λειτουργικά θέματα της σχέσης. Είναι πάρα πολύ άσχημο να βλέπεις τον άνθρωπο που έχεις επιλέξει να περνάς μαζί του τη ζωή σου, αλλά και να περνάς ευχάριστες στιγμές, να τον βλέπεις σιγά σιγά να κατρακυλάει και να χάνεται. Αλλά όλα αυτά θα τα συζητήσουμε εκτενέστερα σε λίγο. Θέλω τα τηλεφωνήματά σας σε περίπτωση που είτε ο ίδιος έχετε θέμα με τις καταχρήσεις, με οποιοδήποτε έτσι, μέσον, είτε είναι ποτό, είτε είναι ναρκωτικά, είτε είναι οτιδήποτε. Και θέλω επίσης, και πάρα πολύ το θέλω αυτό, θέλω τα τηλεφωνήματά σας αν ο σύντροφός σας ή η σύντροφός σας έχει παρόμοιο πρόβλημα. Θέλω όμως, πριν από αυτό, να ακούσω την πρώτη μου γραμμή. Ναι. Γεια σου, Μίνα. Γεια σου. Καλά είμαι εσύ. Καλά καιρό. Ποια είσαι? Λοιπόν, είμαι η Τζέννη και είμαι από Τρίπολη. Γεια σου Τζέννη. Γεια σου Μίνα. Στην Τρίπολη βρέχει. Λοιπόν, βρέχει, πολύ βροχή. Πάντα. Στην Τρίπολη καλοκαίρι, χειμώνα, φθινόπωρο, άνοιξη βρέχει. Πάντα. Χάλια ο καιρός. Για πες Τζενάκη. Λοιπόν, Ίνα μου, και είδα τις εκπομπές και αποφάσισα σήμερα λοιπόν να σε πάρω τηλέφωνο να σου πω κι εγώ το πρόβλημά μου. Τον καημό σου. Τον καημό μου, ρε παιδί μου. Ναι. Ναι. Λοιπόν, άκουσέ με τώρα. Σε ακούω. Λοιπόν, Ίνα μου, εγώ το είχαμε ένα παιδί. Εσύ τα είχες ένα παιδί. Ναι, τα είχαμε 2 χρόνια. Αχα. Και χωρίσαμε. Αχα. Και από τότε, Ίνα μου. Χωρίσατε πρόσφατα. Έχουμε χωρίσει τώρα 5 μήνες, φαντάσου. 5 μήνες, ναι. Ναι. Και ακόμα με ενοχλεί. Ναι. Με ενοχλεί. Δηλαδή, σε βαθμό που... που μου κάνει τη ζωή κόλαση. Ναι. Τι εννοείς, ρε παιδί μου, σε κυνηγάει από πίσω. Ναι, με κυνηγάει συνέχεια. Ναι. Ανελιπώς. Δηλαδή με παίρνει τηλέφωνα όλη την ώρα, τηλέφωνα. Εσύ το σηκώνεις? Εγώ δεν το σηκώνω. Αλλά αυτός επιμένει εκεί το χαβάτι. Ναι, στην αρχή με έπαιρνε απλώ τηλέφωνα. Ναι. Εντάξει, εγώ δεν το σήκωνα, δεν είχα επαφή. Όμως, τώρα το τελευταίο καιρό έχει αρχίσει και με παρακολουθεί. Δηλαδή, όταν πάω ξαφνικά τον βλέπω μπροστά μου. Φαν της μπαστούνης. Έτσι όπως τα λες κι εσύ. Ναι. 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 Δηλαδή, δεν μπορώ να βγω με τις φίλες μου. Ναι. Για αγόρι μην το συζητήσουμε καν. Ναι. Παντού, στη δουλειά μου πάω, έρχεται. Και αυτός. Εκεί, κάθεται εκεί, περιμένει να σχολάσω. Ναι. Εκεί. Εκεί. Ό, και να πάω δίπλα. Κόλλημα. Κόλλημα σου λέω, δεν ξέρω τι να κάνω. Ναι. Πέρα ότι, όπως είπες και πριν, εσύ που έλεγες για τον αλκοολισμό, πίνει τα βράδια πάρα πολύ και γίνεται χάλια. Τύφλα σου λέει, ναι. Τύφλα, και εκεί να δεις εμένα, δεν ξέρω τι να κάνω. Ναι. Χαμός σου λέω. Αυτός, ρε παιδί μου, πίνει και μεθάω, γαμαναμάν, και σε ενοχλεί χειρότερα. Κάθε βράδυ. Και κάθε βράδυ τον έχεις και τον τρως σε, ξέρω εγώ, τον τρως σε φάση στη μάπα ότι σε ενοχλεί κάθε βράδυ που πίνει. Κάθε βράδυ, ναι. Έρχεται στο σπίτι μου, μου βαράει τα κουδούνια.
κλουδούνια. Σου βαράει τα κλουδούνια. Ναι. Ναι. Εσύ πώς αντιδράσει όλο αυτό, ρε παιδί μου, το έχεις δώσει να καταλάβεις ότι όπα, μπάστα. Όχι. Ναι, εγώ το έχω ξεκαθαρίσει το κεφάλι. Τι του έχεις πει? Ότι δεν πρόκειται να ξαναείμαστε μαζί, ότι θέλω να συνεχίσω τη ζωή μου, μην με ξαναενοχλείς ποτέ. Δεν θέλω να σε βλέπω. Αυτός εκεί δεν καταλαβαίνει. Πες μου, τι να κάνω, Νίνα. Τι να κάνεις. Αφού λες, ρε παιδί μου, μάλλον, κοίτα να δεις, μάλλον η αλήθεια είναι ότι δεν πρέπει να του έχεις δώσει απόλυτα και εντελώς ξεκάθαρα να καταλάβει ότι that's all, τελείωσε, πάμε για άλλα, για καλύτερα και μπλα μπλα μπλα. Εγώ νομίζω ότι θα πρέπει να το πιάσεις, θα πρέπει αρχικά για μένα να συναντηθείς face to face και να τα πεις κάποια πράγματα, να την κοιτάξεις και να του πεις με πολύ σοβαρότητα όμως, δηλαδή με ένα βλέμμα άγριο, και να του πεις, κοίτα να δεις, ζήσαμε ό,τι ζήσαμε, σταμάτα να με ενοχλείς, αλλά σταμάτα, γιατί έχει καταντήσει κουραστικό. Και είναι, αν επιδιώκεις εσύ στο να με κολλήσεις, στο να υπάρξει επανασύνδεση, να ξέρεις ότι έτσι καταφέρνεις το εντελώς αντίθετο, δηλαδή να με κάνεις να σε συγχαθώ, να κουραστώ εντελώς, ότι έχεις ξεφτυλιστεί εντελώς στα μάτια μου, ειδικά και με τη συμπεριφορά σου, με τα ποτά και τέτοια, ότι φτάνει, Χριστιανέ μου. Και τέλος, μην ξαναεπιδιώξεις να ασχοληθείς μαζί μου, να με ακολουθήσεις, διότι οι επιπτώσεις θα είναι σοβαρές. Ας το έτσι, μην προβείς σε δηλώσεις τύπου θα πάω στην αστυνομία και θα δεις εσύ, αχ. Δηλαδή μην το κάνεις κι εσύ πολύ βαρύ το πράγμα, γιατί δεν νομίζω ότι θα σε πιστέψει κιόλας αρχικά, αν κάνεις δηλώσεις τύπου τέτοια ασφαλιστικά μέτρα και όλα αυτά. Δώσ' του αρχικά να καταλάβει ότι από σένα είναι ξεκομμένο όσο δεν πάει και για σένα είναι τελειωμένη η υπόθεση. Ναι, αυτό προσπαθώ να κάνω, αλλά δεν με βοηθάει. Γιατί δεν μιλάς σε φίλο του, σε φίλη του, σε κάποιον δικό του άνθρωπο, ρε παιδί μου. Ναι, έχεις προσπαθήσει να το κάνεις αυτό? Όχι, να σου πω την αλήθεια, δεν το έχω σκεφτεί για να μην μπλέξω κι άλλους, ας πούμε. Τι να μην μπλέξει κι άλλους, βρεσί Τζένι, αν αυτό σου έχει κάνει ένα κάτω τη ζωή και σε ακολουθεί, έχει γίνει σκιά σου και σε ενοχλεί. Και δεν μπορείς εσύ να βγεις με τους φίλους σου, δεν μπορείς να βρεις άλλον, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, θα μπλέξεις κι άλλους και θα πας να μιλήσεις και στους δικούς του ανθρώπους, να τον μαζέψουν. Έχεις δίκιο, ναι, να μου. Αυτό, να κάνεις θα αυτό. Θα προσπαθήσω, ναι, να μιλήσω. Με τη μαμά του, καλά, όχι, μην πας και στη μαμά του, πολύ δημοτικό μου ακούστηκε τώρα αυτό που είπα. Δεν έχω σχέση με τη μαμά του. Εγώ μένω μόνη μου και αυτό, εδώ ερχόταν και τέτοια. Δεν έχουμε πλεξίματα με γονείς, θέλω να σου πω. Ναι, δεν έχετε, όχι. Αλλά τους φίλους του τους ξέρεις. Ναι, ναι. Ωραία, να πιάσει ένα φίλο του. Δεν σε έχει πιάσει ποτέ κανείς να σου πει: κοίτα να δει Τζένι, ο από αυτός. Αυτό, αυτό και αυτό. Ξέρω εγώ, σε γουστάρει, λιώνει, πεθαίνει, σβήνει, κάνε κάτι. Δεν έχει επιδιώξει κανείς ποτέ να σε πλησιάσει, ρε παιδί μου. Ναι, εντάξει, όταν με βλέπουν, μου το λένε. Όταν σε βλέπουν. Γιατί λοιπόν. Παιδιά, όταν... Έχει τελειώσει, του λέω. Έχει τελειώσει. Δεν θέλω να μου αναφέρετε καν το όνομά του. Δεν θέλω. Ωραία. Όχι μόνο αυτό. Πρέπει να το συνεχίσεις αυτό που λες. Ότι ναι, δεν θέλω να μου τον αναφέρετε. Δεν γουστάρω, ρε παιδί μου. Δεν θέλω. Δεν θέλω. Αλλά να τον μαζέψετε κιόλας. Δηλαδή, πείτε του δύο λόγια. Δεν μπορώ. Έχει γίνει ενοχλητικός. Θα πάω στην αστυνομία. Εκεί μπορεί να το χρησιμοποιήσεις σαν επιχείρημα το την αστυνομία. Αλλά όχι σε αυτόν. Για μένα, όχι σε αυτόν. Να μιλήσεις στους φίλους του. Και αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Δεν ξέρω, βάλε και κάποιον φίλο σου να του μιλήσει αυτού νου, να τον πιάσει και να του πει, όπα, κάτσε να δεις, άραξε, γιατί μας έχεις πρίξει. Ναι, κατάλαβα τι εννοείς. Κάνε κάτι τέτοιο. Ωραία. Εντάξει. Ναι, Νίνα μου. Εύχομαι καλή λευτεριά και σε σένα. Αμάν, τίποτε. Φιλάκια πολλά, ευχαριστώ που πήρες. Φιλάκια πολλά, bye. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Μην ξεχνάμε λοιπόν, ακούσαμε τώρα την Τζένι και το πρόβλημά της, που βέβαια είχε και λίγο αλκοόλ μέσα. Μην ξεχνάμε ότι το βασικό μας θέμα σήμερα είναι ο αλκοολισμός και οι καταχρήσεις και πώς αυτές μάλλον επηρεάζουν στις σχέσεις μας γενικότερα. Τα τσιγάρα, τα ποτά και τα ξενύχτια έχουν κλείσει τα καλύτερα τα σπίτια. Και αν και το δικό σας σπίτι έχει κλείσει από ένα από αυτά εκ των τριών αυτών μάλλον, πάρτε με ένα τηλέφωνο και πείτε μου, τα βλέπετε πάντα κάτω στην οθόνη σας τα τηλέφωνα, 2-11-55-55-37 και 5-38. Περιμένω λοιπόν να μου πείτε και μέχρι να το κάνετε εσείς αυτό. Ξεκινάω έτσι εγώ να αναλύω
Λίγο το θέμα. Οι άνθρωποι που πίνουν, λοιπόν, και ξεκινάω με το πιώμα, διότι είναι και το πιο light από τις καταχρήσεις, θεωρώ. Μέσα στις καταχρήσεις, βάλτε μου λίγο και τον τζόγο, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Αν είστε φανατικός του στοιχήματος και του καζίνο και τέτοιων πραγμάτων, πάρτε κι εσείς ένα τηλέφωνο να ακούσουμε και τη δική σας άποψη. Λοιπόν, ένας αλκοολικός, για να το πιάσουμε έτσι από την αρχή το θέμα, έχει πολύ άσχημες συμπεριφορές, από τη μια. Υπάρχουν βέβαια και άτομα που πίνουν και είναι πολύ κλάιν, δηλαδή δεν δημιουργούν προβλήματα, είναι όπαν είναι ανάει και περνάνε και ωραία και ευχάριστα και χαίρεσαι και να τους βλέπεις κιόλας, γιατί και πολύ γελάς. Υπάρχουν βέβαια άλλοι άνθρωποι που αυτό τους βγαίνει σε οργή, σε νεύρα και σε άσχημες συμπεριφορές. Όπως μας είπε χθες και η φίλη που πήρε, η σχέση της την ξυλοφόρτωνε. Οπότε, ένα ακόμα στοιχείο που ενισχύει τη βία είναι και το αλκοόλ. Σε περίπτωση λοιπόν που εσύ τώρα τα έχεις με κάποιον, και συνήθως αυτό γίνεται στους άντρες, δηλαδή τώρα μια γυναίκα, δεν έχω δει μάλλον εγώ τώρα γυναίκα να πίνει και να τον κοπανάει τον κομμενό της, όμως οι άντρες το κάνουν πάρα πολύ συχνά αυτό. Σε περίπτωση λοιπόν που βρίσκεσαι και βιώνεις μια τέτοια κατάσταση, παρακαλώ πάρα πολύ, κόψ' την, διότι είναι πολύ δύσκολα αναστρέψιμες αυτές οι καταστάσεις. Βάζω μια τελεία και παίρνω το δεύτερο τηλεφώνημά μου. Γεια! Καλή σας μέρα από αυτή τη γωνιά του κόσμου. Πού είστε, μωρέ, κύριε Πολ, πού μου ήσασταν χθες? Oh, well, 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 well. Τι ο well, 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 πού ήσασταν χθες? How wonderful to ξέρεις, Νίνα, τι έπαθα σήμερα. Τι πάθατε? Το chat το κλείσατε, προσπαθώ να μπω μέσα και δεν το βρίσκω πουθενά. Παιδιά, τι γίνεται με το chat, θέλετε να το τσεκάρουμε λίγο? Να το τσεκάρουμε, κύριε Πολ, το chat. Okay. Δεν θα καθίσω πολύ, γιατί θα έχεις πολλά τηλεφωνήματα με τα νιάτα της Ελλάδας σήμερα, αλλά άκουσα αυτό το προηγούμενο. Είναι δυνατόν ένας άντρας να σηκώσει χέρι σε γυναίκα και μετά να έρθει να πάει να τη φιλήσει? Μα είναι δυνατόν να διανοηθεί από άντρα αυτό? Κύριε Πολ, θα σας πω κάτι. Αρχικά, πρώτον, σημείωσα χθες την πρώτη σας απουσία, ανεπίτρεπτο, και να μην ξανασυμβεί, παρακαλώ, κύριε Πολ, γιατί μου λείψατε πολύ. Ακούστε, παρακαλώ, χθες συνέβη κάτι και δεν είχα το χρόνο να το κάνω, δεν έπρεπε πήρα να φύγω, δεν, αλλά σου υπόσχομαι ότι δεν θα με χάσεις καμία άλλη μέρα από εδώ. Σας αγαπώ, κύριε Πολ, και θα σας πω όταν βλέπω αυτό τον κόσμο, όταν βλέπω αυτή την ανθρωπιά, δεν μπορείς παρά να είσαι και εσύ άνθρωπος, ενώ εγώ εννοείται. Είναι όμορφα να μιλάω με ευγενέστατες κυρίες σαν και εσάς. Και δεν μπορώ να πω άλλα λόγια, γιατί τα είπα όλα γι' αυτό. Λοιπόν, θα ήθελα παρακαλώ να μου πείτε, αν είναι δυνατόν, τι έγινε με το chat. Τι έγινε με το chat? Το chat, κύριε Πολ, λειτουργεί κανονικά, μου λένε εδώ τα παιδιά. Συγγνώμη. Το chat, μου λένε τα παιδιά από το control, ότι λειτουργεί κανονικότατα. I can't get in as όπως έμπαινα κάθε πρωί. Είναι αδύνατο να μπω. But that's about that. It's okay. We'll have another try. Τσεκάρετε το ακόμα μία φορά. Και νομίζω ότι θα είναι okay τώρα. Αλλά σας παρακαλώ, μου λέτε ποιες είναι οι μέρες οι δικές σας? Εγώ είμαι κοντά σας κάθε Τρίτη και Τετάρτη από τις 11 το βράδυ μέχρι τη 1. Μάλιστα. Αυτό. Μόνο τις δύο αυτές μέρες? Μόνο, κύριε Πόλη μου, Τρίτη και Τετάρτη. Okay. Ναι. Σας υπόσχομαι ότι θα σας λέω την καλημέρα μου από εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, τα φιλιά μου. Τα φιλιά καλή μου. Εκπομπή και χαμόγελο πάντα, κούκλα μας. Πάντα. Φιλάκια πάρα πολλά, κύριε Πολ. Γεια σας. Bye. Η επιστροφή, λοιπόν, του κύριου Πολ. Και πάμε στη γραμμή νούμερο 4. Καλησπέρα, κυρία Νίνα μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σας καλώ από Περιστέρι, λέγομαι Αλέκος. Αλέκο, λίγο πιο δυνατά. Ένα, δύο, τρία τσικ πιο δυνατά. Ό,τι θέλεις. Σε καλώ από Περιστέρι, λέγομαι Αλέκος. Αλέκο, πάλι πιο δυνατά, δεν σε ακούω καθόλου. Τώρα με ακούς? Λίγο πιο δυνατά, αν μπορούμε λίγο να δυναμώσουμε. Είσαι τέρμα, Αλέκο, αλλά πιο δυνατά. Τώρα λίγο είναι να με ακούς. Καλή φωνή δεν έχεις, για φώναξε λίγο. Έλα, ναι. Τώρα με ακούς κομπλέ? Τώρα σε ακούω κομπλέ. Λοιπόν, σαν αφορά είδα το θέμα σήμερα και τρελάθηκα. Διότι έχω ακριβώς αυτό το πρόβλημα που ανέφερε. Τζόγο,
ναρκωτικά και αλκοόλ. Τα έχεις και τα τρία κακά της μοίρας σου, βρεσί Αλέκο. Δυστυχώς, είναι η Αγία Τριάδα για μένα αυτή. Έλα ρε εσύ, Αλέκο, έλα ρε εσύ. Εσύ το έχεις εσύ, τα έχεις εσύ τα θέματάκια αυτά ή τα έχει η κοπέλα σου? Έχω ακριβώς και τα τρία, δεν ξέρω. Σε λίγο θα με πετάξει η οικογένειά μου στον δρόμο. Είμαι σε οριακό σημείο. Ναι. Γιατί λοιπόν, ρε εσύ, Αλέκο. Λοιπόν, από ποιο θέμα θέλω να σου ξεκινήσω? Θέλω από τα από ταξίδια. Από ταξίδια, έχει ξεκινήσει από μικρή ηλικία, τα 15, οι παρέες χάλια, αλκοολικά παιδάκια. Αλλά μετά προβήκαμε σε παραπάνω για να είμαστε λίγο πιο high. Ρε εσύ, Αλέκο, ξεκίνησες... Αλέκο, ξεκίνησες ταξίδια από τα 15, ρε εσύ. Από τα 15, από την γυμνασία, πρώτη ηλικία, εκεί αρχίσαμε να ξεφεύγουμε. Πολύ άσχημο αυτό. Πολύ άσχημο. Δυστυχώς και το έχω μετανιώσει. Έχω φτάσει σε ηλικία 23 ετών και δεν ξέρω τι να κάνω. Πώς να το κόψω? Ναι, κόβεται. Ό,τι κόβεται, κόβεται. Εδώ κόβονται άλλες και άλλες καταχρήσεις. Στάνταρ κόβεται το ξύδι το πολύ. Αλλά γιατί? Δηλαδή, το εσένα... Το τελευταίο το θέμα είναι οι ουσίες, αν αυτές τις ουσίες παραφέρομαι. Ωραία. Εσύ μετά ταξίδια ξεκίνησες στα... έπεσες στα πιο βαριά. Φρέλε τον εαυτό μου με τον αλκοολισμό. Μετά συνέχισα για να γίνομαι λίγο πιο high. Γιατί δεν μου έφτανε, δεν μου έφτανε το αλκοόλ που καταλαβαίνει. Αλέκο, τι παίρνεις? Τι ουσίες παίρνω? Ναι. Χάσεις, σφινάρω και λίγο. Ναι. Μέχρι εκεί. Μέχρι εκεί. Και τι φάση? Δεν κινδυνεύω για πεζοδρόμια ακόμα, δεν κινδυνεύω. Προς το παρόν. Εντάξει, και δεν θα κινδυνέψεις βασικά, γιατί είναι πολύ... το τελευταίο στάδιο το πεζοδρόμιο. Αν είναι να φτάσεις μέχρι αυτό το στάδιο που πλέον βλέπουν τα μάτια μας 1002, τότε χέστα, ρε εσύ, Αλέκο. Είναι πολύ άσχημο. Ναι, και τέλος πάντων, να συνεχίσω, Νίνα μου, το θέμα έχω, ότι έχω και μια σχέση 3 χρόνια ναι. Και περνάω μεγάλο μανίκι με τη σχέση μου. Ναι, γιατί δηλαδή... μερικές φορές υπό την επίρρεια γίνομαι βίαιος και καταλαβαίνεις τι γίνεται τώρα, γίνεται ερωτέο. Ναι. Η κοπέλα αυτή έχει σχέση με τέτοιες φάσεις? Όχι, όχι, προσπαθεί να με ξεκόψει. Προσπαθεί, Με χτυπάει μερικές φορές και αυτή, αλλά τρελαίνομαι εκείνη, με ξυπνάει για να συνέλθω και ξεσπάω πάνω της μετά. Ναι. Ρίση, για Αλέκο... Νίνα μου, θέλω τη βοήθεια σου. Ναι, δεν έχεις κάνει καμία προσπάθεια. Για τον τζόγο άλλο, εκεί, άστα, εκεί. Α, έχεις και τον τζόγο εσύ, καλά, πω. Έχω και τον τζόγο, το έχω κάνει το μόνο παρελές πλούσιο. Πηγαίνεις καζίνο, Είναι αρκετά φθηνά, είναι πόκερ εκεί, κάνα blackjack. Καλά, και εσύ δεν έχεις περιοριστεί σε κανένα του ΟΠΑΠ, σε κανένα κίνο, σε κανένα τέτοιο. Μου θες και καζίνο. Όχι, δεν με ενδιαφέρουν. Θέλω να νιώθω το βουνό. Τι παίζεις? Blackjack, ρουλετούλα. Ρουλετούλα, Γουστάρω μπιλιές, ναι. Γουστάρεις μπιλιές. Και έχεις χάσει λεφτά, Έχω χάσει, πήγα να καταστήσω τον πατέρα μου. Πήγα να του φάω όλο το εφάπαξ. Σοβαρολογείς τώρα, εσύ. Δεν παίζει με δικά σου. Δεν θέλω να πετάξω το δρόμο, είμαι σε δύσκολη φάση. Δηλαδή πλέον θέλω και το απεξάρτηση. Παίρνω τηλέφωνα το βράδυ εκεί στις γραμμές για βοήθεια. Είμαι σε άσχημο επίπεδο. Κοίτα να δεις, θα σου πω κάτι και είναι πάρα πολύ βασικό. Γιατί αυτά τα θέματα είναι θέματα τα οποία δεν παίρνουν και πολύ χαβαλέ. Δηλαδή είναι θέματα που έχουν να κάνουν τελείως με τον άνθρωπο, όχι μόνο σωματικά αλλά και ψυχικά. Οπότε εγώ σε αυτά τα θέματα χαβαλέ πολύ δεν κάνω. Άκουσέ με πολύ προσεκτικά. Για να απεξαρτηθείς από τέτοια μανίκια, αυτό που πρέπει είναι να το θες εσύ. Και να το έχεις ανάγκη εσύ και όλα είναι, ξεκινούν από μέσα σου. Αν εσύ το πάρεις απόφαση και πεις ντρόγκες και ξύδια τέλος, θα είναι τέλος, Αλέκο. Κανένα σοκανά και κανένα κέντρο απεξάρτησης δεν βοηθάει αν δεν το θέλεις εσύ αρχικά. Μόνο όταν το πάρεις εσύ απόφαση. Δίνα. Θέλω να φτιάχνουμε σχεδόν επί καθημερινής βάσης, θέλω να είμαι στα χάη μου. Ρε εσύ, Αλέκο, αρχικά με τους μπάφους δεν φτιάχνεσαι. Δεν είσαι και τελειώσαμε σε πόσο και στα χάη. Τελειώσαμε και αυτή και η μπάφη τώρα και τα χασίσια είναι στο τελικό στάδιο. Τώρα θέλω σφινάρισμα κάθε μέρα. Ναι, ωραία. Κόβεις αρχικά τα σφινιαρίσματα. Πρώτον, τα κόβεις, περιορίσου τουλάχιστον στο χόρτο που είναι κάτι πιο ελαφρύ. Όπως και να το κάνεις, είναι πιο ελαφρύ, ρε παιδί μου. Περιορίσου εκεί και σιγά σιγά, αφού νιώθεις εσύ την ανάγκη να ξεκόψεις εντελώς, σιγά σιγά προσπάθησε να το περιορίσεις. Είναι πολύ δύσκολο να το κόψεις εντελώς και να πεις ρε φίλε, είμαι και καθαρός. Αλλά όταν φτάσεις στο σημείο να το πεις αυτό, θα νιώσεις τόσο κομπλέ μέσα σου και τόσο γαμό που, ρε παιδί μου, θα είσαι άλλος άνθρωπος. Θα πεις μπράβο, το κατάφερα και είμαι ο Αλέκος και πατάω στα πόδια μου.
Βομβαρδίζω από σκέψη, να μου βαρδίζω σκέψη να δεις. Έφτασα μέχρι και στους σκύλους στον υπόδρομο. Σκύλους στο προπό. Αυτό με τους σκύλους, θα σου πω κάτι. Αυτό με τους σκύλους, εμένα πάρα πολύ με ενοχλεί, Αλέκο, τώρα. Εκτός ότι θέλω να πυροβολήσω αυτόν που το σκέφτηκε, που βάζει τα σκυλάκια να τρέχει, θέλω να πυροβολήσω και όσους παίζουν με τα σκυλιά. Γιατί παίζεις με τα σκυλιά, Αλέκο? Ε? Αλέκο, δεν σε ακούω. Δυναμώστε μου τον Αλέκο. Αλέκο, μίλα πιο δυνατά. Κάτι κάνεις με το ακουστικό σου. Έλα, τώρα σε ακούω. Μου αρέσει, σου λέω, τα ντόγκια είναι άλλη αίσθηση στον ντόγκι. Ναι, άλλη αίσθηση. Δηλαδή, πώς θα το πω, δηλαδή, είναι αρρώστη. Ρε εσύ, Αλέκο, τι κινητό μπακατέλε έχεις, ρε αγόρι μου, τι μπακατέλε είναι αυτή. Είναι κρίμα για σπάσιμο, είναι έτοιμος να πέταξεις στον τοίχο. Κρίμα τα λεφτά. Το πέταξε στον τοίχο. Έλα, Αλέκο, Αλέκο, δεν σ' ακούω. Πού είσαι? Νίνα μου. Έλα. Μ' ακούς, θέλω, γι' αυτό σου λέω, πες μου λίγο τη γνώμη σου όσον αφορά και τη σχέση μου εκεί με το. Σου είπα με ότι δεν μπορείς, καταρχάς από τη στιγμή που δεν μπορείς να ξεκόψεις από όλα αυτά που κάνεις, εν πάση περιπτώσει, δεν θα μπορέσεις να φτιάξεις σχέση σου. Γιατί είναι κάτι που ξέρω πάρα πολύ καλά ότι δεν μπορείς να το ελέγξεις. Όταν εσύ είσαι φτιαγμένος και όταν είσαι στη φάση την αούα, δεν μπορείς να χρησιμοποιείς τη λογική σου και να πεις. Τι? Αλέκο, πιο δυνατά. Αλέκο, κοίτα να δεις. Πήγαινε κάπου που έχει σήμα, κατσικό σου εκεί και ξαναπάρε, διότι δεν σε ακούω του ποτέ. Ωραία. Δεν σε ακούω, βρεσί, Αλέκο μου, δεν σε ακούω. Πάρε σε λίγο, Αλέκο, σε λίγο. Ναι, ναι, γεια. Λοιπόν, ο Αλέκος δεν είχε σήμα, όπως όλοι καταλάβαμε. Έχουμε όμως επόμενη γραμμή. Πριν πάω στην επόμενη γραμμή, θέλω να πω δύο κουβέντες. Αρχικά για τα σκυλιά, μην παίζετε κοινοδρομίες, δεν είναι? Μην παίζετε τέτοια πράγματα, ουέ και αλίμονο. Τα σκυλιά δεν είναι για τέτοιες φάσεις. Αυτό, και το λέω πάρα πολύ σοβαρά. Πρώτον. Δεύτερον, είδατε ο Αλέκος και τα τρία μαζί τα κάνει και ψάχνει να βρει τώρα και τρία. Προσοχή. Γραμμή 5. Ναι. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Μιχάλη με λένε εμένα. Γεια σου, Μιχάλη. Έχω και εγώ πρόβλημα έτσι με τις εξαρτήσεις όπως το προηγούμενο παιδί. Ναι. Αλλά από ό,τι κατάλαβα έχω μεγαλύτερο πρόβλημα. Τι παίζει με σένα? Εμένα παίζει τα πάντα. Δηλαδή, από ντρόγκια? Από ντρόγκια, ναι. Και όχι μόνο. Και τι άλλο? Π.χ. έχω εξάρτηση στο σεξ. Α, να ακόμα μία εξάρτηση. Μπράβο. Ναι. Είσαι έτσι με τα τέτοια, ναι. Όχι, τα συνδυάζω. Τα συνδυάζεις. Δεν, ναι, φαντάζομαι. Πιστεύεις εσύ, είσαι από αυτούς που πιστεύουν ότι λίγο ντρόγκι και μετά ντουρασέλ? Ου, εύκολα. Εύκολα. Πόσο χρονών είσαι? 30. Στα 35 ξαναπάρε. Γιατί? Γιατί δεν θα είναι ου εύκολα τότε. Και δεν θα είναι και στάνταρ ου εύκολα. Εσύ που το ξέρεις. Το ξέρω, ρε. Εσύ κάτι ξέρουμε κι εμείς. Τι, έτσι κάνουμε εκπομπές? Μα κοίτα, εγώ το κάνω αυτό 15 χρόνια, ας πούμε, τα 15 μου. Και είμαι 30 και δεν έχω κάποιο πρόβλημα. Εγώ αρχικά, αυτό που με ενδιαφέρει, δεν είναι τώρα το κατά πόσο είσαι ντουρασέλ στο σεξ, ρε παιδί μου, στα σεξουαλικά. Το θέμα είναι ότι αυτό, εκτός ότι θα αρχίσει να περιορίζει και την σεξουαλική σου δραστηριότητα από ένα σημείο και μετά, εσύ πραγματικά θεωρείς ότι αυτό σε βοηθάει ουσιαστικά? Ναι, ρε παιδί μου, γιατί π.χ. όταν κάνω χρήση κοκαίνης, ας πούμε, και μετά κάνω σεξ, απογειώνομαι. Μην μου περιορίζεσαι στο σεξουαλικό κομμάτι. Γενικότερα, ρε εσύ, Μιχάλη. Δηλαδή? Γενικότερα, πιστεύεις πραγματικά ότι οι ουσίες αυτές σε βοηθάνε σαν οργανισμό, σαν Μιχάλη, σαν άνθρωπο, ρε παιδί μου, οργανικά? Πιστεύεις ότι σε βοηθάει τώρα να παίρνεις τέτοια πράγματα? Ναι. Σε τι, ρε εσύ, Μιχάλη, σε βοηθάει, δηλαδή, θα τρελαθώ. Σε τι σε βοηθάει? Σε πολλά πράγματα, σαν να αντιμετωπίσω την καθημερινότητα, ας πούμε. Μακροπρόθεσμα, θεωρείς ότι μακροπρόθεσμα, ρε παιδί μου, θα σε βοηθήσει? Ναι. Σε τι, Μιχάλη μου, γιατί τώρα διαρριγνύω τα ημάτια μου η γυναίκα. Σε τι, κοίταξε, έχω βάλει το μυαλό μου σε μια άλλη διάσταση. Ναι. Τι διάσταση είναι αυτή?
Δεν μπορώ να σου περιγράψω τώρα. Σε ποιο παράλληλο σύμπαν ζεις, Μιχάλη? Ναι, έτσι όπως το είπες, ζω σε ένα παράλληλο σύμπαν. Περνάς ωραία δηλαδή εσύ. Ου, φανταστικά. Οπότε ρε παιδί μου, εσύ δεν έχεις στο μυαλό σου να το κάνεις. Εγώ θα το πρότεινα και σε άλλους να το κάνουν, ρε παιδί μου. Θα πρότεινα και άλλο κόσμο να το δοκιμάσει αυτό. Και σε άλλο κόσμο. Ωραία. Οπότε εσύ, ρε παιδί μου, δεν έχεις την ανάγκη να το κόψεις. Δεν σε προβληματίζει το να το κόψεις και να ζήσεις έτσι χωρίς καταχρήσεις. Όχι, ίσα ίσα. Αφού σου λέω, με βοηθάει και στο σεξ πάρα πολύ. Σε βοηθάει και στο σεξ. Τι να σου πω, ρε εσύ, Μιχάλη μου, αφού, ας πούμε, έχω και ο Μάικλ Ντάγκλας, ας πούμε, δεν είχαν πει ότι είχε εξάρτηση με το σεξ. Γιατί ξέρεις ο Μάικλ Ντάγκλας αν το Duracell. Δεν μπορείς να το ξέρεις. Ναι, τι κάνει ο καθένας, Μιχάλη μου, στο κρεβάτι του. Δεν μπορείς να το ξέρεις του ποτέ αν δεν τον δοκιμάσεις. Αλλά εν πάση περιπτώσει, τώρα εσύ που δεν έχεις και ανάγκη να το κόψεις έτσι όλο αυτό το θεματάκι, δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Τι να σου πω. Δεν ξέρω αν υπάρχει και κάτι ανώτερο, να σου πω και εις ανώτερα. Βασικά τα έχω δοκιμάσει όλα, δεν υπάρχει, δεν έχει μείνει τίποτα που να μην το έχω δοκιμάσει, ας πούμε. Εντάξει, αν είσαι κομπλέ με αυτό, ρε παιδί μου, και αν δεν θέλεις να το κόψεις, όλα είναι θέμα επιλογών. Κάνεις την επιλογή σου, δέχεσαι τις συνέπειες. Ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που πήρες. Να είσαι καλά. Φιλάκια, bye. Και προφανώς δεν το πήρατε στα σοβαρά αυτό, έτσι. Προφανώς. Γιατί οι ουσίες, και το ξέρετε στάνταρ, δηλαδή δεν θα έρθω εγώ να σας πω ότι τα ναρκωτικά και όλα αυτά κάνουν κακό, κάνουν κακό. Και αν δεν φαίνεται τώρα ότι κάνουν κακό, μακροπρόθεσμα κάνουν πάντα κακό. Και εκτός ότι χάνεις τον κόσμο που είναι γύρω σου, είτε αυτή είναι εγκόμενα, είτε είναι φίλοι, είτε είναι η μάνα σου η ίδια, εκτός ότι μένεις μόνος σου, χάνεις και τον εαυτό σου. Και για μένα προσωπικά αυτό είναι το πιο βασικό και είναι ό,τι πιο άσχημο μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος. Στο ίδιο του το είναι, ρε παιδί μου, στο ίδιο του το μυαλό. Τέλος, πρέπει αυτά τα πράγματα να τα, αν όχι να τα κόβουμε, να τα περιορίζουμε. Και όταν το περιορίσεις, τότε θα μπορέσεις και να το κόψεις. Αρχικά, μπαμ και κάτω, δεν νομίζω ότι είναι και ότι πιο εύκολο να γίνει. Τώρα τι να πω, στην περίπτωση του Μιχάλη, μάλλον κάποιο νεύρο έχει πειραχτεί. Τέλος πάντων, κρίμα. Κρίμα και άδικο. Σε περίπτωση λοιπόν τώρα πάλι που εσύ είσαι κοπέλα κάποιου που έχει τέτοιο θέμα βαρύ και άγριο, κουράγιο, θέλει πάρα πολύ υπομονή. Αν έχεις αποφασίσει ότι αυτός ο άνθρωπος είναι ο άνθρωπος της ζωής σου και ότι δεν θέλεις να τον αφήσεις, ρε παιδί μου, μόνο του, να το περάσει όλο αυτό, αν είναι στη φάση της απεξάρτησής του, τότε θέλει πάρα πολύ υπομονή, θέλει πάρα πολύ μεγάλο ψυχικό σθένος. Για να το διαχειριστείς όλο αυτό και πρέπει να είσαι κοντά του και να του δείχνεις αγάπη και να του δείχνεις και εμπιστοσύνη. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Γραμμή, νούμερο, δεν θυμάμαι. Γεια σας. Γιούχου. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Με σας μιλάω. Με μένα μιλάτε. Πώς σε λένε? Νίνα, Νίνα. Ναι, περίμενε, γιατί ξέρεις, γιατί εγώ από Γερμανία σε παίρνω και βλέπω στο ίντερνετ καθυστερημένα, τι γίνεται, δεν καταλαβαίνω. Καθυστερημένα βλέπει. Ναι. Όχι, εγώ είμαι η Νίνα. Είμαστε στο Νίνα's Night, μιλάμε για το σημερινό θέμα είναι οι καταχρήσεις. Δεν ξέρω αν το πέτυχες. Έλα, να σου πω, είναι το, βλέπω την εικόνα, έρχεται τη φωνή πιο γρήγορα από την εικόνα. Έρχεται, ναι, ο ήχος γενικότερα ταξιδεύει πιο γρήγορα από την εικόνα. Ωραία, ωραία, τέλος πάντων, τώρα το κατάλαβα. Να σας πω, λοιπόν, με ακούτε, ναι, εσάς που ναι, δεν μου είπατε ακόμα το όνομά σας, θέλω να σας πω ότι κλείστε την οθόνη του υπολογιστή και μόνο, τον ήχο μάλλον, και κρατήστε το ήχο μόνο από το τηλέφωνο. Τέλος πάντων, οκ. Πώς σας λένε? Να σου πω την αλήθεια, εγώ από Γερμανία σου λέω σε παίρνω και ήθελα να σου πω ότι την εκπομπή σου την παρακολουθώ την περασμένη εβδομάδα και τώρα. Ναι, αλλά δεν ξέρατε και πώς με λένε κιόλας. Δεν θυμάμαι, δεν θυμάμαι συγκεκριμένα. Καλή εσείς, το λέει από κάτω, από εδώ. Να σου πω, περίμενε, την περασμένη εβδομάδα που σε παρακολούθησα, θυμάμαι, ας πούμε, που σε λέει ο κόσμος Μίνα, τώρα, μόλις τώρα το άνοιξα το λάπτον και μίλαγες και για αυτό. Και την προηγούμενη εβδομάδα και αυτή την εβδομάδα και την επόμενη, Νίνα. Είμαι η Νίνα. Εσύ ποιος είσαι? Εγώ ο Γιάννης είμαι. Γεια σου, Γιάννη. Και παίρνεις από Γερμανία. Γεια σου, ρε Μίνα. Λοιπόν, εντάξει, για το θέμα που έβαλες, ναι, ήθελα να πω, ρε παιδάκι μου, ότι εκτός ότι είναι μεγάλο θέμα αυτό τώρα, εκτός ότι δηλαδή από πού να το πιάσεις και πού να τελειώσεις. Απλώς εγώ θα έτσι θα μιλήσω γιατί
εντελώς φιλικά για το θέμα ότι ίσως μπορεί να βοηθήσω κάποιο παιδί. Τώρα θα μου πεις όλα είναι στο μυαλό. Σίγουρα. Από εκεί και πέρα ο καθένας είναι πόσο δυνατός είναι και πόσο ευαίσθητος είναι και όλα ξεκινάνε τα πάντα από το μυαλό και όχι μόνο και από την οικογένεια και. Εσύ είχες μπλέξει. Ότι πιστεύω ρε παιδάκι μου ότι είναι πιο καλά ας πούμε, ο καθένας να τα βρίσκει να τα έχει καλά με τον εαυτό του. Άμπαξε οτιδήποτε και να του συμβεί στη ζωή. Αν τα έχει καλά με τον εαυτό του και είναι και δυνατός μπορεί να ανταπεξέλθει σε πολλά πράγματα. Εσύ Γιάννη μου, Γιάννης δεν μου είπες. Ναι, ναι. Εσύ είχες μπλέξει. Εγώ είχα μπλέξει. Μπορεί και ναι, μπορεί και όχι. Δεν είναι το θέμα μας αυτό. Εγώ όχι, πήρα το θέμα μας ξέρεις ποιο είναι. Το θέμα μας είναι ότι αν είσαι ένας άνθρωπος, ρε παιδί μου, πρώην χρήστης και έχεις μια προσωπική εμπειρία επί του θέματος της απεξάρτησης, αν έχεις απεξαρτηθεί, ρε παιδί μου, σε φάση ακόμα, εγώ θα ήθελα να το ξέρω και θα ήθελα και ο κόσμος πιστεύω να το, ξέρω, να το ξέρει για να δουν άτομα που, ρε παιδί μου, είναι στη φάση τους τώρα και περνάνε έτσι αυτά τα δύσκολα, αυτή τη δύσκολη κατάσταση, να δουν ότι υπάρχουν άνθρωποι που το έχουν κάνει. Μινά, δεν θα τους ωφελήσει άμα τους πω την ιστορία της ζωής μου, πραγματικά δεν θα τους ωφελήσει. Ναι. Άκου μου σου λέω, δηλαδή. Δεν νομίζω ότι θα τον ωφελήσει τον καθένα, αν του πω την ιστορία της ζωής μου, ο καθένας έχει τη δικιά του και εγώ απλώς το μόνο που ήθελα να πω στα παιδιά γενικά, ok, καταλαβαίνω ότι για τον ΑΒ λόγο, πώς από τα σκληρά μέχρι τα μαλακά, πώς ξεκίνησαν από φίλους, από και θέλω να πω ότι καλύτερα δηλαδή είναι ότι θα δούνε μετά ρε παιδάκι μου ότι αν κόψουν ας πούμε που λέμε ότι είναι καλό να τα μετάξεις καλά με τον εαυτό σου. Δηλαδή δεν είναι άσχημο αυτό ας πούμε. Σίγουρα αν το, το βασικότερο όλο είναι αυτό. Να έχεις ισορροπίες μέσα σου και ψυχικές και από όλες ξέρω εγώ τις ισορροπίες. Θέλει και δύναμη, θέλει και δύναμη, θέλει και βοήθεια, θέλει και πολλά. Εγώ αυτό ήθελα να πω ότι εντάξει. Εν τω μεταξύ μόνο μπορεί να το καταλάβεις μόνο όταν βγεις από αυτό το θέμα και λες τι έκανα τώρα, τι γίνεται ας πούμε. Και νιώθεις και πιο δυνατός τότε, δεν νιώθεις και πιο δυνατός, ότι ρε φίλε, εγώ είχα τη μαγιά και τη δύναμη, την ψυχική, να πατήσω στα πόδια μου και να πω stop ρε φίλε, stop, σταμάτα, τα ντρόγκια μακριά και όλες τις καταχρήσεις. Και νιώθεις πολύ πιο δυνατός. Άκου να δεις, αυτή την κοινωνία, κακά τα ψέματα, όπως το έχω ξαναπεί, ας πούμε, και σε φίλους που κουβεντιάζουμε καμιά φορά, είναι ότι η κοινωνία αυτά έχει ρε παιδάκι μου, δηλαδή είτε σ' αρέσει να είσαι αυτή την κοινωνία είτε δεν σ' αρέσει. Αν δεν σ' αρέσει πας και γίνεσαι βοσκός που λέει ας πούμε λόγος και έχεις μόνο τα προβατάκια σου. Ναι. Η κοινωνία αυτά έχει, είτε έχει τα καλά, έχει τα κακά, έχει τα ήρεμα, έχει τα άσχημα. Αν θες να είσαι μέσα σε ένα κοινωνικό σύνολο τα αντιμετωπίζεις. Αν όχι πας και γίνεσαι βοσκός και ηρεμής, καταλάβεις. Βέβαια όπως λες και εσύ η κοινωνία και γενικά ο κόσμος έχει δύο όψεις. Έχει την καλή, τη θετική και την αρνητική. Είναι καθαρά στο χέρι σου. Ποιο δρόμο θα πάρεις, αν θα πάρεις το καλό, ρε παιδί μου, και ποια όψη θα δεις, έτσι. Εννοείται. Γιατί το καλό και το κακό είναι πολύ υποκειμενικό. Και πρέπει να μάθουμε όλοι στη ζωή μας, ακόμα και το χειρότερο στραπάτσο να φάμε, ακόμα και η χειρότερη στραβή να μας συμβεί, να μπορούμε όλο αυτό να το μεταφράσουμε θετικά και να πάρουμε στοιχεία που θα μας βοηθήσουν. Τι. Ότι κακά τα ψέματα, η οικογένεια παίζει μεγάλο ρόλο να πούμε. Σίγουρα, είναι η βάση και σε κυνηγάει και πάντα. Η οικογένεια παίζει μεγάλο ρόλο γιατί όταν είναι δεμένη η οικογένεια, που λέει ας πούμε, όπως λέω και εγώ, πας στο φεγγάρι και έρχεσαι. Αν δεν είναι δεμένη η οικογένεια, άλλος για χείο τράβηξε και άλλος για μυτιλίνη που λέω. Κατάλαβες, δηλαδή, κατάλαβες να πούμε. Γι' αυτό όλα ξεκινάνε. Φυσικά θα μου πεις, πρόσεξε, φυσικά θα μου πεις υπάρχουν και άτομα ας πούμε, που είναι μόνα τους στη ζωή και τα έχουν καταφέρει. Okay. Είναι καλά. Δυνατοί χαρακτήρες, έχουν γερές βάσεις. Σίγουρα υπάρχουν άνθρωποι, ρε παιδί μου, που ήταν με μάνες στη Δύση, πατεράδες στην Ανατολή και κανέναν και τα καταφέρανε. Βέβαια είναι στον άνθρωπο πάλι. Εγώ άλλο ήθελα να πω. Εγώ ήθελα να πω ότι δεν είναι πάντα υπαίτια η οικογένεια. Γιατί κοίτα να δεις, Γιάννη μου. Καλώς και κακώς, έτσι όπως είναι τα πράγματα πλέον, τα παιδιά ξεφεύγουν και χαράζουν, αρχίζουν να χαράζουν τη δική τους πορεία από πολύ μικρά. Δηλαδή όταν στα 15 ο φίλος ο προηγούμενος ξεκίνησε να πίνει και δεν είναι μόνο ο φίλος ο προηγούμενος. Όλοι μας έχουμε μπει σε αυτή τη λούμπα και σε αυτό το τρυπάκι. Γιατί από μικρά τριγυρνοβολάμε πλέον και πίνουμε. Και πίνεις και αρχίζεις και το κάπνισμα. Γιατί? Για να δείξεις ότι είσαι, ξέρεις, λίγο πιο προχωρημένος, λίγο πιο άγουα.
Ναι, για μαγιά, εν πάση περιπτώσει. Αλλά όλοι το κάνουμε. Η οικογένεια δεν μπορεί να είναι συνέχεια πάνω από το κεφάλι σου. Μέχρι ένα σημείο, τα 12-13, οκ. Okay. Από εκεί και πέρα, λοιπόν. Και πώς θα το διαχειριστείς εσύ. Και σκέψου ότι υπάρχουν άνθρωποι που αρχίζουν τα ναρκωτικά και τις καταχρήσεις και πολύ μετά αυτές τις κρίσιμες και ευαίσθητες ηλικίες. Δηλαδή, εγώ ξέρω τύπους που έχουν αρχίσει τα ναρκωτικά στα 30 τους, στα 35 τους. Ναι, και πιο ναι, μεγάλη. Τότε, στη φάση εκείνη, λοιπόν, θα κατηγορήσεις την οικογένεια ότι η οικογένεια αυτή δεν είναι οικογένεια, φίλε. Είναι τι είσαι εσύ και τι κουβαλάς μέσα σου. Όχι, δεν κατηγορώ την οικογένεια, Μίνα. Ναι, εσύ αλλά όχι, δεν την κατηγορείς. Ότι η οικογένεια, άμα είναι δεμένη και είναι, ας πούμε, και στα δύσκολα και στα εύκολα, μπορεί να αντιμετωπιστεί το κάθε πράγμα. Καταλαβαίνω. Εννοείς με σπρώξιμο από την οικογένεια και με προσπάθεια και από την οικογένεια, ρε παιδί μου. Με κατανόηση και... Αυτό εννοείς, ότι να σε βοηθήσει και η οικογένειά σου να ξεπεράσει. Εννοείται. Γιατί κοίτα να δεις, δεν απαραίτητο, ρε παιδάκι, η οικογένεια μπορεί να σε βοηθήσει, ας πούμε, και όχι μόνο όταν έχεις μπλέξει, και όταν και στα καλά και στα κακά και παντού, ας πούμε. Αυτό εννοώ. Ναι. Και κακά τα ψέματα. Ότι τέλος πάντων, εγώ αυτό ήθελα να πω, ρε παιδάκι μου, ότι εντάξει, είναι μια κουταμάρα, είναι μια μαγιά, μπαίνει στο λούκι, δύσκολα βγαίνει, θέλει βοήθεια, θέλει δύναμη, ας το σκεφτούν τα παιδιά και μετά είμαι σίγουρος, ας πούμε, δεν είμαι Θεός, αλλά είμαι από εμπειρίες, ας πούμε, και από φίλους και, ότι μετά που θα ηρεμήσουν και θα βρουν τον εαυτό τους, θα νιώθουν πολύ ωραία, ας πούμε, ότι βρήκαν τον εαυτό τους, ρε παιδάκι, και είναι ωραίο να είσαι ο εαυτός σου στην τελική. Εννοείται και μόνο τότε καταφέρνεις πράγματα και κατακτάς πράγματα, μόνο όταν είσαι ο εαυτός σου και μόνο τότε είσαι και καλά, ρε παιδί μου, και μπορείς να υποστηρίξεις όλες τις φάσεις. Γιάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που πήρες, πραγματικά, έτσι. Νομίζω ότι το θέμα το προώθησες πάρα πολύ και δεν ξέρω, μου ακούστηκε πολύ ωραία η συζήτησή μου μαζί σου. Κοίτα, να σου πω κάτι, Μίνα, εγώ είμαι άνθρωπος της αλήθειας και το θέμα είναι την αλήθεια, είπα. Και καμιά φορά, ξέρεις, βλέπω διάφορα, ρε παιδάκι μου, και δεν είναι κακό, ας πούμε, αν μπορείς να βοηθήσεις, λες καμιά φορά, οκ. Okay. Τι να πάρω τώρα τηλέφωνο, τι να πω, δεν με ενδιαφέρει, δεν. Αλλά κακά τα ψέματα, επειδή το έχω πάθει και εγώ αυτό, όχι με αυτό το θέμα που έχεις τώρα, γενικά σε γενικές γραμμές, έχω ακούσει κάτι, ρε παιδάκι μου, και λέω, δεν με ενδιαφέρει στην αρχή, αλλά μετά λέω, οπ, μπορεί ναι. Οπότε μπορεί κάποιο παιδί τώρα, ας πούμε, που μπορεί να ακούσει, να πει, ναι, ρε παιδάκι μου, stop, ok, μέχρι εδώ, ξεκινάω, ας πούμε, αύριο κάτι καινούριο, αυτά, με αυτή την έννοια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, που πήρες, φιλάκια πολλά. Έγινε. Φιλάκια πολλά και ό,τι θες, όπου νομίζεις ότι μπορείς να βοηθήσεις και να παρέμβεις, εδώ θα είμαστε. Έγινε, ρε Μίνα, σε καληνυχτό. Και είναι καινούργια εκπομπή αυτή. Είναι η τέταρτη. Είναι η τέταρτη εκπομπή μας σήμερα. Καλά άκουσα την περασμένη εβδομάδα, οπότε σου εύχομαι και σένα ό,τι καλύτερο και σε ανώτερα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ Φιλάκια πολλά. Λοιπόν, επειδή μου το πολύ λέτε αυτό για την εκπομπή, πότε είναι και ποιες μέρες, να θυμίσω και θα το λέω συχνά πυκνά τώρα. Κάθε Τρίτη και Τετάρτη από τις 11 μέχρι τη 1 η Νίνα θα είναι εδώ για εσάς, μαζί με τα γόρια της εδώ πέρα στο Control φυσικά. Λοιπόν, θέλω τα τηλεφωνάκια σας, 211-55-55-37 και 538. Μοιραστείτε μαζί μου τις ιστορίες σας, θα νιώσετε πολύ πολύ καλύτερα μετά, στανταράκι είναι αυτό τώρα, είναι στάνταρ. Πολύ καλύτερα, πιο εξαλαφρωμένη και που ξέρεις μπορούμε να βρούμε και την άκρη μας, βρε αδερφέ. Μπορούμε να βρούμε και μία λύση στο πρόβλημα που μπορεί να μην την είχε σκεφτεί. Εγώ έχω ξαναπεί ότι δεν είμαι ψυχολόγος και δεν θέλω και να γίνω και δεν θέλω να μπω σε αυτό το τρυπάκι. Εγώ είμαι ο άνθρωπος που θα ακούσει τον καημό σου, θα πεις έτσι το βάσανό σου, θα προσπαθήσει, βρε αδερφέ, να σε βοηθήσει. Αλλά από εκεί και πέρα, όπως λέω πάντα, είναι καθαρά στο χέρι σου να ξεπεράσεις το οποιοδήποτε πρόβλημα έχεις. Είτε αυτό έχει να κάνει με τα αλκοόλια και τις καταχρήσεις που λέμε σήμερα, είτε αυτό έχει να κάνει με συναισθηματικά προβλήματα και ζόρια έτσι, ερωτικού ή φιλικού χαρακτήρα. Όλα ξεκινάνε από εδώ και από εδώ, του καθενός προσωπικά. Εννοώ. Και η βάση όλων για να βρεις, ρε παιδί μου, τη λύση σου είναι η συζήτηση. Συζήτηση, επικοινωνία πάνω απ' όλα και κάτι μπορεί να γίνει. 2-11-55-55-37 και 5-38 και πάω σε επόμενη γραμμή. Ρίξ το μάστορα. Ναι. Νίνα.
Ναι! Γεια σου! Γεια σου! Τι ωραία που είναι η εκπομπή σου! Αχ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ποιος είσαι εσύ που μου ακούγες έτσι τσαχπίνης και σκερτσόζος? Είμαι ο Φώτης. Ο Φώτης είσαι! Τι τσαχπίνης που είσαι, βρε εσύ Φώτη μου! Τι τσαχπινιά είναι αυτή! Ευχαριστώ, μου! Πόσο χρονών είσαι? Είμαι 26. 26. Ω, είσαι στο άνθος σου εσύ, στα ντουζένια σου, γι' αυτό μου είσαι έτσι, ζωηρός. Βράζει το αίμα. Βράζει, σου λέει. Για πες, ρε εσύ Φωτάκο, έχεις θέμα? Το θέμα μου είναι λίγο άσχετο με το σημερινό το δικό σας το θεματάκι. Δεν έχει να λέει. Δεν έχει να λέει. Όλα τα σφάζω, όλα τα μαχαιρώνω. Φώτη, ρίξτε το. Όχι, πως και εμείς τα ξύπια μας δεν τα πίνουμε. Όχι. Θα πιούμε για να χαλαρώσουμε. Όλο και κάτι της. Αυτό δεν το λες, ούτε εξάρτηση, ούτε πρόβλημα. Ναι, όχι, δεν το λες σίγουρα. Για πες. Νίνα που λες, δεν μπορώ να εστιάσω σε μια γυναίκα, εκεί που πάω. Τι δεν μπορείς να... Να εστιάσω σε μια γυναίκα. Ναι. Δεν μπορώ να πω σε μια σχέση, εκεί που πάω και ξεκινάω κάτι, τσουπ, εμφανίζεται κάτι που με εντυπωσιάζει. Καρδιά από μαρουλόφιλο. Τι καρδιά από μαρουλόφιλο, λες ρε Φώτη, δεν είσαι κατάλαβα. Εννοώ ότι συνέχεια μας εστιάζει κάτι καινούργιο. Α, ρε παιδί μου, εσύ είσαι στη φάση που θες να τον κάνεις το μεγάλο το βήμα, να κάνεις να πας ένα τσικ πιο πέρα. Είμαι πάντα φτάνω σε αυτή την απόφαση και τσουπ εμφανίζεται κάτι άλλο. Α, δηλαδή εσύ έχεις φτάσει πολλές φορές την απόφαση ότι θα την κάνω τη σχέση και θα βρω το τέρι μου και θα μείνω εκεί, θα μπαρκάρω. Ναι, νιώθω κατασταλαγμένος την τελευταία στιγμή να κάτι προκύπτει. Είσαι δηλαδή εσύ τώρα γυριστρούλης. Πες το και έτσι. Έτσι, σου πάει ο χαρακτηρισμός αυτός. Είσαι κοπέλα, δεν θα το καταλάβεις, αλλά ξέρεις πώς νιώθω κάθε φορά. Πώς νιώθω. Σαν λίγο το κουπόνι του στοιχήματος πέμπτη μεσημέρι που έχω μπροστά μου 100 αγώνες και δεν ξέρω τι να πρωτοπαίξω. Δεν ξέρεις τι να βρω. Τελικά τι παίζεις? Τελικά παίζω λίγο απ' όλα. Λίγο απ' όλα. Παίξε μπαλίτσα γενικά, ρε Φώτη. 26 χρονών είσαι. Ζήσε τη ζωή σου. Κάνε τις κουτσουκέλες σου. Γύρνα από εδώ, γύρνα από εκεί. Μύριζε τα άνθη και τα λουλουδάκια. Ζήσε ωραία. Και όταν έρθει η μεγάλη εκείνη η ώρα που θα πεις «Ωπα, εδώ είμαστε», θα το καταλάβεις το μπαμ. Και θα νιώσεις μόνος σου την ανάγκη να το προχωρήσεις με την κοπέλα αυτή. Εγώ είμαι αυτής της άποψης, Φώτη. Και έχεις και δίκιο. Θα το χαρώ λοιπόν, Νίνα. Τι θα? Θα το χαρώ ακόμα. Να το χαρείς. Να κάνεις τα από εδώ σου, να κάνεις τα από εκεί σου. Ξέρεις καλύτερα από μένα, φυσικά, όπως καταλαβαίνεις. Να σου πω κάτι, μεταξύ μας εκεί είχα καταλήξει κι εγώ, αλλά τώρα το επιβεβαίωσες. Εκεί είχες καταλήξει κι εσύ? Τώρα το επιβεβαίωσες. Ρε εσύ Φώτη, οι φίλοι σου τι σου λένε? Δεν σου λένε έτσι, έλα παιχταρά μου, πάμε? Έτσι, με ανεβάζουν κι αυτοί. Δεν νομίζω, ρε εσύ Φώτη, ότι έχεις και ανάγκη τώρα να σε ανεβάσουν εσένα, αφού σε βλέπω, είσαι Jean Premier. Αυτό σου λέω. Έχω πρόβλημα κάθε φορά με κάτι καινούργιο. Τσουρίζω, δεν γίνεται. Δεν μπορώ με τίποτα να αποφασίσω τι θέλω. Εσύ ρε παιδί μου, που κλείνεις, μου είπες αυτό, στο τι θέλει. Ναι, προς τα εκεί δίνω. Κοίτα να δεις, Φώτη, τι έχω πάθει. Δεν θέλω να σε κλείσω. Σε απολαμβάνω. Τα λες τόσο ωραία. Είσαι χάρμα αυτιών. Τέλεια. Εδώ επιβεβαιώθηκα. Άκουσα αυτό που ήθελα να ακούσω. Αυτό ήθελες να μιλήσουμε. Ρε εσύ Φώτη, αν εγώ σου έλεγα τώρα ότι όχι Φώτη μου, θα βρεις τώρα σχέση, τι θα έλεγες? Θα στεναχωριώσεις. Θα με προβλημάτισε. Όχι Φώτη μου, εγώ μπαίνω στη φάση των τηλεθεατών μου, μπαίνω στο mood αμέσως και καταλαβαίνω τι θέλει ο καθένας από τη ζωή του. Μ' αρέσει και τη εκπομπή σου εδώ από την πρώτη μέχρι την τέταρτη που είναι η σημερινή, αποκτά ένα συμβουλευτικό χαρακτήρα. Βέβαια. Κοντεύω να γίνω τένια μου μακρύ μου. Γκουρού. Λοιπόν, Φωτάκο, είσαι respect. Ευχαριστώ πάρα πολύ που πήρες. Χάρηκα που σ' άκουσα. Και εγώ χάρηκα. Και εγώ έτσι θα συνεχίσω. Power. Φιλάκια, παιδαρά μου, γεια σου. Και έχω κι άλλη γραμμή. Ρε εσύ ο Φώτης, τι γλυκούλης, τι φωνή, τι σκυρτσόζος, τι τσαχπίνης. Θέλω επόμενη γραμμή, να δω τι θα ακούσω. Γεια σου. Hey. Γεια. Παναγιά μου. Ποιος είσαι εσύ? Γιώργος λέγομαι. Γεια σου Γιώργο, από πού τηλεφωνείς?
Από Νίκαια. Από Νίκαια. Και πόσο χρονών είσαι? 20. 20 είσαι. Και για πες, είσαι μες στο θέμα ή έχεις θέμα γενικά? Έχω κι εγώ το θέμα μου. Για ρίξ' το. Εντάξει, θέλω να σου πω ότι δεν είναι μόνο από την οικογένεια. Εντάξει, δηλαδή, από τη δικιά μου περίπτωση. Εσύ τώρα μιλάς τι, για το θέμα της εκπομπής που είναι οι καταχρήσεις μου, μιλάς? Ναι. Ωραία, ναι. Και? Είναι θέμα φιλίας, δηλαδή, μη σου τύχει, πιστεύω, περισσότερο. Ναι. Και ανάλογα τι άνθρωπος είσαι. Είσαι χρήστης? Ναι. Τι? Τι να σου πω. Να μου πεις ηρωίνη. Ηρωίνη κάνεις. Ε? Ναι. Αλλά όχι ενέσεις και τέτοια. Τι? Μύτη, πώς το λένε. Μύτη κάνεις. Ναι. Μαχαιριά στην καρδιά ήταν αυτό τώρα και πολύ βαρύ. Πολύ βαρύ. Γιατί το έχει πει και ο Παύλος ο Θεός. Πρέζες υπάρχουν πολλές. Η ηρωίνη όμως σκοτώνει. Σκοτώνει. Αυτό, σκοτώνει. Ναι, το ξέρω, εντάξει. Την έχω γλιτώσει πολλές φορές. Δόξα τω Θεούλη. Ναι, δόξα τω μεγαλοδύναμο. Ναι. Μου είπες είσαι 20. Ναι. Έλα ρε εσύ. Τώρα το θυμήθηκα. Είσαι 20 και κάνεις τέτοια, ε. Ναι, από τα 15. Από τα 15. Από τα 15 κάνεις χρυσή ηρωίνης. Ναι. Σοβαρολογείς. Εγώ ξεκίνησα με ενέσεις για κανένα μήνα. Ναι. Μέχρι που κάτι έγινε και πήγα να πεθάνω, Παναγία μου. Και εκεί λέω ποτέ ξανά. Και σταμάτησες, είπες ποτέ ξανά, σταμάτησες τις ενέσεις και άρχισε τις ζητήσεις. Ναι. Τίποτε ξανά ήταν αυτό ρε εσύ. Εντάξει. Τι εντάξει, εσύ ρε παιδί μου θες να το κόψεις, θες να σταματήσεις. Βέβαια, εντάξει, έχω κάνει προσπάθειες. Τι προσπάθειες? Και μόνος μου χωρίς αντικατάστατα. Θέλω να πω ότι, να σου πω και στην εκπομπή, δηλαδή είναι να το πάρεις, να το βάλεις θέμα στο μυαλό σου. Εσύ γιατί δεν το βάζεις ρε εσύ? Έχω κάνει προσπάθειες, τώρα οι προσπάθειες που πάλι... έχεις κάνει, ωραία, το καταλαβαίνω, έχεις κάνει τις προσπάθειές σου ρε παιδί μου, πόσο καιρό έχουν διαρκέσει? Δηλαδή τύπου ένα μήνα, δύο εβδομάδες, δύο μήνες, πόσο καιρό ήσουν off? Κάθισε και ένα μήνα. Ναι. Αλλά ξέρεις τι, δεν ήμουνα καλά ψυχολογικά. Ναι. Και πάλι από την αρχή. Ρε παιδί μου, να σου πω τώρα εγώ κάτι. Και σ' ακουστώ και μιξοπαρθένα και σ' ακουστώ και δεν ξέρω και εγώ τι. Ειλικρινά, δεν φοβάστε, βρε παιδιά. Δηλαδή, τύπου τώρα... Και εσύ ξεκίνησες και με ηρωίνη, από ό,τι κατάλαβα, έτσι. Όχι, με χασίσι, με χάπια. Είχες και την ποικιλία σου εσύ, να έχεις να διαλέγεις. Ναι, έγινε έντεχνα το πράγμα. Δηλαδή, πώς να σου πω... Ξεκίνησε το θέμα για να πίνει ο άλλος τσάμπα. Ποιος πίνει τσάμπα? Εγώ δεν, πώς να σου πω, δεν χώθηκα από μόνος μου, δηλαδή λέω μια ωραία, ένα πρωί. Ωραίο πρωί να πάω να πιω πρέζα. Ναι. Ρε παιδί μου, δεν καταλαβαίνω βέβαια τι εννοείς τώρα, δεν είσαι και πολύ ξεκάθαρος. Ξεκίνησες με κουμπιά και με χόρτα και κατέληξες στην ηρωίνη. Αυτό μου ναι. είπες. Ωραία, και άρχισες να κάνεις ενέσεις, να βαράς ενέσεις εσύ. Ναι. Και η ερώτηση δική μου είναι, δεν φοβάστε? Δηλαδή, όταν το κάνεις αυτό, το κάνεις με ελαφρά την καρδία, τύπου έλα να το δοκιμάσουμε και αυτό. Δεν έχεις στο μυαλό σου ότι, ρε παιδί μου... Όχι, αυτά τα... τώρα... Ναι. Εντάξει, επειδή είναι και τα χρόνια που πολλά πάνε πέντε τώρα... Και είσαι 20, δηλαδή... Πίνω αυτό... λίγο, δηλαδή ίσα για συντήρηση. Πώς να σου πω. Ναι, εμένα η ερώτησή μου ήταν άλλη. Η ερώτησή μου ήταν ότι όταν ξεκίνησες να κάνεις χρήση, ουσιών, ρε παιδί μου, πιο βαριών. Δηλαδή τώρα η ηρωίνη είναι και η ηρωίνη έτσι. Δεν είχες στο μυαλό σου ότι όπα, μεγάλε, όπα, πού πας, ξέρω εγώ. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν πεθάνει. Όχι, αυτό άνθρωποι. Το όπα το είπα μετά από δύο χρόνια. Που και πιο νωρίς βέβαια, έτσι. Αλλά
όσο περνάει ο καιρός, ξέρεις, προσπαθώ να κοπεί το θέμα εντελώς. Τι να σου πω, ρε, εσύ, δεν ξέρω, τώρα έχω στεναχωρηθεί, αλήθεια, στεναχωρήθηκα. Αλήθεια σου λέω. Θέλω αλήθεια, είσαι 20 χρονών. Ναι. Είσαι 20 χρονών και ειλικρινά ξεκόλα, δηλαδή, και δεν είμαι η μαμά σου, ξέρω εγώ, δεν είμαι καμιά πατερναλίστρια που θα κάτσει από και πάνω με τον δαχτυλάκι. Και αυτό που λένε για την οικογένεια, κοίτα, έτσι είναι και στο θέμα ο καθένας που θα το βάλει στο μυαλό του. Έχω πάει σε κλινική, έχει δώσει ο πατέρας μου 8.000 ευρώ, έχω κόψει και μόνος μου υποκατάστατα, όχι στον Οκανά, να τα βρίσκω στο πεζοδρόμιο, δηλαδή στην Αθήνα. Τι βρίσκεις στην Αθήνα, στο πεζοδρόμιο? Υποκατάστατα. Ναι, κατάλαβα. Σαν αυτά που δίνει το Οκανά τα χάπια, δηλαδή. Καλά, δεν τα ξέρω κιόλα σε τόσο βάθος. Αλλά νομίζω ότι φυσικά αρχίζει από το μυαλό, όπως είπα και πριν, αλλά μην κάνεις μόνος σου τέτοιες κινήσεις, γιατί δεν ξέρω και κατά πόσο είναι καθαρά τα υποκατάστατα που βρίσκεις, ξέρω εγώ, τύπου στην Ομόνοια. Δηλαδή, αν θέλεις να κάνεις μια προσπάθεια μόνος σου, κάντο μελετημένα. Δηλαδή, ξεκίνα και πήγαινε σε ένα κέντρο, πήγαινε στον Οκανά, ρε παιδί μου, και σιγά-σιγά, βήμα το βήμα, να ξεμπλέξεις. Είσαι 20 χρονών και είναι κρίμα. Είσαι νέο παιδί και εσύ είναι κρίμα, στο ξαναλέω. Εγώ είμαι πολύ κατά των συμβουλών με το δαχτυλάκι έτσι, ξέρω εγώ, και α, και πρέπει και κάνει. Όχι, ο καθένας κάνει τη γουστάρι και ο καθένας παίρνει τη ζωή του στα χέρια του. Αλλά είναι κάποια πράγματα που ρε γαμώτο, είναι κρίμα. Δηλαδή είναι κρίμα τώρα να με παίρνεις να είσαι 20 χρονών και το να κάνεις. Ξέρω, και δεν είναι ούτε μαγιά που λένε, ούτε τίποτα. Δηλαδή, εγώ το θεωρώ, όποιος πρέπει να είναι λίγο μαλάκας, πώς να σου πω. Μα είναι. Αυτό θέλω να σου πω, ότι χαλάς τον εαυτό σου. Χαλάς τον εαυτό σου, την οικογένειά σου, όλα. Εσύ δεν έχεις δει ότι η σχέση σου, καταρχάς η σχέση σου με την οικογένειά σου έχει αλλάξει? Όχι, έχω πολύ καλές σχέσεις. Ναι ρε παιδί μου, αλλά δεν είναι λίγο επιφυλακτική τύπου που θα πας, που θα βγεις τώρα, μην ξαναμπλέξεις? Όταν όντως οι άνθρωποι έχουν κάνει μια προσπάθεια να σε ξεκολλήσουν από αυτό, δεν είναι επιφυλακτική ως προς το τι θα κάνεις και που θα πας και αν ξαναμπλέξεις? Ναι, και ξέρεις τι γίνεται, πάντα ξέρω εγώ με παρές και πάλι από την αρχή, μία κόψιμο, μία πάλι από την αρχή, συνέχεια έτσι. Οπότε εσένα οι φίλοι σου είναι, είναι ίδια η φάση τους, ρε παιδί μου, είναι και αυτοί, ξέρω εγώ, εκεί κολλημένοι. Ναι. Έχουν το θέμα τους, οπότε δεν σε προτρέπουν κι αυτοί να σου πούν, όπα, ξέρω εγώ, ξεκόλα. Όχι. Στη συνέχεια, πώς να σου πω, ένας δηλαδή κολλάει τ' άλλον, καταλαβαίνεις. Κατάλαβα. Σχέση δηλαδή έχεις. Είναι μερικοί, έτσι έγινε με εμένα, πώς να σου πω. Δηλαδή, για να πίνει ο άλλος τσάμπα, ναι, παίζεται παιχνίδι, δηλαδή πονηρό, καταλαβαίνεις. Α, τώρα το πιάσα εγώ αυτό που λες, ότι για να παίρνει τα δικά του ο άλλος, ξέρω εγώ, χώνει κι άλλους. Και επειδή με κολλήσαν, δηλαδή ποτέ δεν έχω πει, κατάλαβα. Μπορεί να τα πίνω εγώ, αλλά ποτέ δεν λέω σε άλλους, έλα από σε άνθρωπο μακριά, ξέρω εγώ, εντάξει, κάνε ένα χασισάκι και τέρμα. Ναι, ναι. Ούτε χάπια, ούτε σπα μου πες. Baby, σχέση έχεις? Τώρα όχι. Είχες, ρε παιδί μου, σχέση που ήταν και αυτή στην ίδια φάση? Όχι, όχι, όχι. Και τι έκανε η τύπισσα? Τι έκανε? Δεν σου έλεγε, baby μου, ξεκόλα, ξέρω εγώ, δεν σου έλεγε, φτάνει ρε παιδί μου, φύγει από αυτό το τρυπάκι. Ναι, εντάξει. Και εσύ τι έκανες, τι είναι εντάξει, χαλαρό είναι αυτό? Είσαι στον κόσμο σου. Είσαι στον κόσμο σου και σε χώρισε. Ναι, εντάξει. Ναι, εντάξει, τι να έκανε. Κατάλαβα. Δεν θα ανέχεται ο καθένας. Ναι, σίγουρα, σίγουρα. Και όταν είσαι σε αυτή τη φάση, παίζεις και λίγο και με τα όρια του άλλου και ο άλλος μέσα στο μυαλό του είναι μεταξύ της αγάπης και της, και των συναισθημάτων που νιώθει για σένα και μεταξύ του ότι φτάνει πια, ξέρω εγώ, δεν μπορώ άλλο. Δηλαδή, ναι, σου λέω, ηχέστηκα και τέλος. Αυτό ακριβώς. Τέλος πάντων, φίλε μου, ελπίζω... Εγώ θέλω να σου πω, ναι, ότι ο κάθε άνθρωπος έτσι που έχει πρόβλημα με αυτά, να το βάλει στο μυαλό του. Γιατί εντάξει, στην αρχή καλά είναι, ξέρεις, στην αρχή είναι το μέλι και μετά είναι τα σκατά. Ρε εσύ, μπέσα, το έθεσες όσο πιο ωραία, το μιλάω τόση ώρα και το έπες με μία
με μία φράση, αλήθεια. Στην αρχή είναι το μέλι και μετά είναι το σκατά. Είναι ακριβώς αυτό. Πάντα, εντάξει, πάνω και χειρότερα. Εγώ δεν είμαι να την αράζω ομόνια, ενέσεις, δεν δείχνω, με κατάλαβε. Ναι, κατάλαβα. Κατάλαβα, φίλε μου, κατάλαβα. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που πήρες. Ευχαριστώ και εγώ, γεια σου. Εύχομαι όλα να πάνε καλά. Bye. Να σε καλά, ευχαριστώ. Bye, bye, γεια σου. Λοιπόν, φίλοι μου, μια καταθλίψα την έχω φάει και σήμερα. Δηλαδή, την αλήθεια μου θα την πω, την έχω φάει την πετριά μου, έτσι, στο Δόξα Πατρί. Έχει επηρεαστεί και λίγο εδώ το σύστημα το όλο. Η ώρα είναι 12 και λέω τώρα εγώ, μπας και να πάω σε κανένα διαλυματάκι, έτσι, μίνι μικρούλι. Να πάω σε ένα διαλυματάκι, αν είμαστε έτοιμοι φυσικά. Πάμε.
Και τι κομματάρα είναι αυτό, και να σας πω κάτι, καθόλου τρας. Καθόλου τρας. Δηλαδή σε φάση που ήταν όλα αυτά τα κομμάτια οι ναϊτήλες, ναϊτήλες, και λέγαν όλοι τρας ο Καρβέλας, τρας ο ένας, τρας ο... Παιδιά, δεν είναι τρας. Ότι το ακούς και έχει έναν ωραίο ήχο και έχει ένα στίχο με νόημα, γιατί μπορεί να είναι πολύ απλοϊκές οι λέξεις που χρησιμοποιεί. Μούρι, με έχεις κάνει καψούρι. Αλλά είναι αυτό. Μούρι, με έχεις κάνει καψούρι. Δηλαδή, τι δεν καταλαβαίνεις. Καθόλου τρας και αγαπάμε και Καρδέλα, γιατί είναι και πανέξυπνος. Και κομματάρα, το αγαπώ. Και γραμμή. Ναι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι κάνεις, Μούρι? Καλά είμαι, Μούρι. Τι γίνεται? Τι να γίνει, εδώ, στον αγώνα, στον αγώνα. Λοιπόν, ο γνωστός Γιώργος από Κρήτη. Γεια σου, βρε Γιώργο μου. Ρέσα. Καλά είμαι, μια χαρά. Και δεν σε κατάλαβα κιόλας, να σου πω και την αλήθεια. Δεν με κατάλαβα. Έβαλα την καινούργια μου φωνή, έβαλα. Τι? Καινούργια φωνή έβαλα, λέω. Τώρα μόλις την παρελάω. Μωρέ, Γιώργο, ξέρεις τι, λίγο αλλάζουν οι φωνές τώρα. Ναι, μέσα πέρα, από χίλια μπλιμπλίκια που περνάνε, την ακούω λίγο διαφορετική. Τι κάνεις? Καλά είμαι, εσύ? Καλά, καλά. Παράξενο θεματάκι, ζώρικο, ε. Ζώρικο, δηλαδή είπα, μια καταθλίψα την πείρα. Εντάξει, κοίταξε, είναι θλιβερό. Έτσι και ιδιαίτερα με το προηγούμενο τηλεφώνημα, όταν βλέπεις παιδιά μικρής ηλικίας και μεγάλη εννοείται, αλλά όσο πιο μικρό είναι, τόσο πιο θλιβερό είναι το ζήτημα. Τώρα, όσον αφορά τις καταχρήσεις και τα κολλήματα του καθενός, κοίταξε, δεν υπάρχουν μόνο πρέζα, ποτό και, πώς το λένε, και τζόγος. Υπάρχουν χιλιάδες κολλήματα, υπάρχουν... τώρα έχουμε βάλει καινούρια στη ζωή μας, έχουμε το ίντερνετ τώρα. Πολύ σωστό. Άλλη εξάρτηση αυτή. Πολύ σωστό αυτό που έτσι, είπες. Το τηλέφωνο, το κινητό που δεν το αποχωριζόμαστε με τίποτα. Πολύ σωστά τα λες, μπράβο. Εγώ μένω στα πολύ τυπικά, στα πολύ, ξέρεις, κλασικά. Αλλά αυτό που είπες ήταν όντως το ίντερνετ. Τρομερή εξάρτηση, παιδιά, και το κινητό. Και να πω και κάτι τώρα που μου το είπες, που το κάνω και εγώ πάρα πολύ και θέλω σε τρελό βαθμό να το περιορίσω αυτό. Τα κινητά έτσι τα πιο εξελιγμένα, που το σήμα και οι υπέρυθρες και τέτοια κάνει ντου από παντού, είναι πάρα πολύ κακό. Γιατί εγώ κοιμάμαι και με το κινητό στο χέρι, έτσι. Όχι, δίπλα από το τέτοιο. Το χειρότερο που μπορείς να κάνεις. Το χειρότερο που μπορείς να κάνεις, γιατί λαμβάνεις και δέχεσαι τεράστια ποσότητα ακτινοβολίας και κακού, ρε παιδί μου. Ναι, δεν το συζητάμε. Εν τω μεταξύ, εγώ τρελαίνομαι ιδιαίτερα όταν βλέπω παιδιά, ας πούμε, δημοτικό και έχουν κινητό. Εγώ λέω, οι γονείς δεν πάνε καλά. Έτσι, χωρίς την ακτινοβολία που τραβάνε τα παιδιά από πολύ νωρίς και ο Θεός ξέρει τι επιπτώσεις θα έχει στο άμεσο μέλλον, είναι ότι χάνεις τον έλεγχο του παιδιού σου και φτάνεις σε καταστάσεις πολύ πιο προχωρημένες όπως του παιδιού που είδαμε προηγουμένως. Εντάξει, μπορεί να είναι υπερβολικό αυτό, να τα ακούγεται μάλλον υπερβολικό αυτό που άκου σου είπα τώρα, αλλά... Δεν είναι καθόλου υπερβολικό, δεν είναι καθόλου υπερβολικό. Απλώς να έχουμε στο μυαλό μας, ρε παιδί μου, τώρα εσύ, βρεσαι Γιώργο, κοίτα, μένεις στην Κρήτη. Η Κρήτη είναι βέβαια ένα πολύ μεγάλο νησί, είναι το μεγαλύτερο νησί, αλλά όπως και να είναι, ρε παιδί μου, στα Χανιά δεν μένετε εσείς? Ο Ηράκλειο. Ηράκλειο. Είναι πιο περιορισμένα τα πράγματα, είναι πιο χωριό. Τα παιδάκια εδώ πέρα τώρα που είναι Αθήνα, που είναι τρελή από αυτό. Λοιπόν, πρέπει να έχουν όταν γυρνάνε μόνα τους στο σπίτι ένα κινητό, ότι τους συμβαίνει κάτι τύπου να πάρουν ένα τηλέφωνο τη μαμά και τον μπαμπά. Αλλά μόνο εκεί. Γιατί η εξάρτηση, μετά αυτό, ρε παιδί μου, γίνεται εξάρτηση. Όταν συνεχίζει και είναι τώρα το μπεμπάκι με ένα κινητό στο χέρι και δεν το παίρνεις όταν γυρνάει από το σχολείο, τσίκι τσίκι, αυτό αυξάνεται. Και φτάνεις λοιπόν να γίνεις Νίνα, που είναι με ένα κινητό προέκταση του χεριού, κοντεύει το καλώδιο του φορτιστή να γίνει η αρτηρία στο χέρι μου. Μην το συζητάμε αυτό καθόλου. Και μπλέκεσαι με το καλό ή τη λίγη σαν τον Όφη. Τι λίγεσαι. Και το ίντερνετ, βέβαια, πάρα πολύ σωστά, όπως μας τα είπες κι εσύ. Το ίντερνετ και αυτό πολύ. Χάλι μαύρο. Κοίταξε να δεις. Εγώ, α πάρουμε τώρα τις ανούσιες ουσίες, έτσι, που είναι τα ναρκωτικά. Εγώ πιστεύω ότι σε κάθε κόλλημα που τραβάς, όπως είπατε όλοι οι προλαλήσαντες, ότι το μυαλό είναι πάνω απ' όλα, ότι αυτό κανονίζει τα πάντα, εγώ συμφωνώ και παυξάνω. Αλλά έχω να τονίσω κάτι. Σαν πρώην καπνιστής, γιατί και αυτό ένα κόλλημα είναι. Α, το τσιγάρο, καλά, τι λες τώρα. Το έχω κόψει τώρα γύρω στα 4 χρόνια. Μπράβο. Στο βαθμό που ήσουνα πριν αρχίσεις, ποτέ δεν επανέρχεσαι. Δηλαδή, ο καπνιστής είναι πάντα καπνιστής, πρώην καπνιστής γίνεται, δεν είναι ποτέ καθαρός πλέον. Έχει την ανάμνηση του τι έκανε, όπως και ο ναρκωμάνης.
Δηλαδή θέλει τεράστια ψυχική δύναμη ιδιαίτερων ακομανίες και πρέπει να δίνει καθημερινές μάχες για να μπορέσει να ξεπεράσει. Δεν ξεπερνιέται κατά σύν αυτό το πράγμα. Ποτέ δεν ξεπερνιέται. Το ίδιο είναι και με το τσιγάρο, το ίδιο είναι με τα ναρκωτικά, το ίδιο είναι με το ποτό, με όλες τις εξαρτήσεις. Μακάρι η μόνη εξάρτηση τώρα του όλων μας να ήταν μόνο το τσιγάρο. Ναι, θα σου πω, πολύ συζητάμε. Άσχημο κι αυτό και προκαλεί και καρκίνο των πνευμών και προκαλεί και χιλιαδίο. Αλλά και μακάρι να ήταν μόνο αυτό. Γιατί τώρα η βλάβη που προκαλούν τα ναρκωτικά είναι πολύ μεγαλύτερη. Δεν το συζητάμε. Απλά εγώ σου λέω ότι δεν ξεγίνεσαι. Ό,τι είσαι έγινες. Δηλαδή και να τα κόψεις πάντα έχεις στο μυαλό σου, δίνεις καθημερινή μάχη για να μην το ξαναρχίσεις. Το κάθε τι μπορεί να σας πρόξεγει. Έτσι, δεν μηδενίζεις δηλαδή, αυτό θέλω να σου καταλήξω. Ναι, κατάλαβα. Όχι, έχεις απόλυτο δίκιο, Γιώργο. Δεν το συζητάμε. Μετά έχουμε το ζώο άλλη. Αυτή είναι κρυφή πλήγη, δεν το συζητάμε. Ευτυχώς, ευτυχώς ο Θεός με έχει φωτίσει και δεν έχω πέσει σε τέτοιες λούμπες. Δεν έχεις πέσει. Εγώ, παιδί μου, ούτε χαρτιά δεν ξέρω να παίζω. Γιατί το σχένω με τον τζόγο ειδικά. Ωραία, εντάξει, μια ξερούλα την παίξουμε, βρε συγγενά, είπαμε τώρα. Τι. Μια ξερή, καμιά αγωνία. Καλέ, τι αγωνία και ξέρει, τίποτα δεν ξέρω. Τι μουτζούρι δεν ξέρω να παίζω εγώ. Όχι, δεν παίζεις. Ξεπαρέου μόνιμα στο χαρτί. Άρα που λες με αυτά τα θέματα με τα ναρκωτικά, ιδιαίτερα και εμείς εδώ μην νομίζεις. Χάλια έχουμε, μαύρα, έτσι. Εγώ έχω τύχει. Καλά, εσείς έχετε και ζωνιανά δίπλα. Ναι. Τέλος πάντων, εγώ έχω τύχει, βγαίνω από το σπίτι μου, ας πούμε, την Όλγα, να τραβάει στη γωνιά του διαδρόμου του σπιτιού μου άλλος ένεση, ας πούμε. Έτσι. Ναι. Έχω δει χοντρές φάσεις. Ο συγκεκριμένος δεν έχει πεθάνει, έτσι. Από γνωστούς. Πέθανε από ναρκωτικά. Λογικό ακούγεται, δεν είναι. Είναι επιλογές, Νίνα. Επιλογές, ναι. Αυτό που είπαμε πριν, ότι έχεις την επιλογή να το κάνεις και την επιλογή να μην το κάνεις. Και το μαλακία που είπαμε, ας πούμε, που λέγατε προηγουμένως, παίζει, ρε παιδί μου, δεν είναι ότι είναι μαλακία. Όταν φτάσεις εκεί, το ξέρεις, ναι, θα πεθάνεις, είναι δεδομένο. Όπως και με το τσιγάρο, το απλό, που ξέρεις, σε βάθος χρόνου, μπορεί αύριο, μπορεί μέσα σε ένα μήνα, σε χτυπήσει ένα κάνσερ, ας πούμε. Και εκεί ξέρουνε, αλλά όταν φτάσεις πλέον εκεί πέρα, δεν έχει γυρισμό, ρε γάμο το. Δηλαδή είναι μονόδρομος. Ναι, έχεις δίκιο. Τέλος πάντων, βάρη το θέμα. Σε ευχαριστώ, βρε Γιώργο, πάρα πολύ που πήρες λοιπόν, έτσι και με ξεστράβωσες. Λοιπόν, μια ατάκα έτσι που θέλω για τον τοίχο μου. Ναι, για τον τοίχο. Έλα ρε Γιώργο, λοιπόν, πες. Έτσι μια ευχάριστη νότα για το τέλος κράτησα. Μετά το θάνατό στη ζωή μου. Εγώ το γυρίζω, το ανατρέπω και με μια εσάνς, ας πούμε, να φύγουμε από τις εξαρτήσεις τις κακές ή να πάμε στις καλές, γιατί και η ζωή εξάρτηση είναι. Πρέπει να είμαστε εξαρτημένοι στη ζωή, πρέπει να είμαστε εξαρτημένοι στην αγάπη κτλ. Κτλ. Το θάνατος λοιπόν η ζωή μου γίνεται το σ' αγαπώ σου η πνοή μου. Μα τι ποιητής, τι ποιητής ο Ζόρζ, τι ποιητής. Γελάει άλλη από μένα. Γελάει. Φιλάκια πολλά ρε Όλγα, φιλάκια πολλά. Το σ' αγαπώ σου η πνοή μου, το σημειώνουμε αυτό. Ναι, το σ' αγαπώ σου η πνοή μου, μου αρέσει και μπαίνεις κι εσύ στο... Ναι. Γιώργο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. Φιλάκια πολλά στην Όλγα, φιλάκια πολλά στην Κρήτη. Μουά, φιλάκια. Λοιπόν, είδατε, παιδιά μου, ο Γιώργος που πήρε, είπε και άλλες εξαρτήσεις υπάρχουν και πολύ πολύ σοβαρές και αυτές. Και είπε και γιατί την ατάκα πίσω. Μην το ξεχνάτε αυτό. Το αγάπη με αν τολμάς θα αλλάξει. Είναι ίσως η τελευταία εκπομπή που το έχουμε. Έχω ακούσει και άλλες προτάσεις. Το έχουν σημειώσει τα παιδιά, τώρα δεν τα θυμάμαι κιόλα. Το σ' αγαπώ σου η πνοή μου ακούσαμε. Πάμε να ακούσουμε και την επόμενη γραμμή. Και ποιος είναι, ντε. Καλή σου μέρα. Καλή σου μέρα. Ποιος είσαι? Είμαι ο Τάκης. Δεν λέω περιοχή, αν επιτρέπετε. Μην πεις. Γεια σου, Τάκη μου. Να είσαι καλά. Πρώτη φορά βλέπω, Νίνα, την εκπομπή σου. Πάρα πολύ ωραία. Χάρμα οφθαλμών. Ευχαριστώ. Σε εύχομαι ότι καλύτερο καταφέρετε. Εν τω μεταξύ, είναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι να μην μου λένε κομπλιμέντο. Εμένα στον αέρα ζουζουνιάζω και κοκοτιάζω αμέσως. Και καλά. Δηλαδή είναι η αλήθεια, εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νίνα, είμαι και εγώ μέσα στο θέμα που μιλήσαν και τα παιδιά πριν. Ναι. Εξαρτημένος από ουσίες. Ναι. Το κακό ξεκίνημα έγινε, πήγα να ξεκόψω φίλων. Με παρακαλούσε ο πατέρας του, βόηθα τον Νίκο, να κόψει. Αποτέλεσμα ήταν να παίρνω εγώ χωρίς να ξέρω
τις επιπτώσεις και το πόσο θα δύσκολο ήταν εάν θα κόλλαγα, γιατί δεν είχα καμία σχέση, ούτε ήξερα καν τι είναι και τι επιπτώσεις θα είχα αργότερα. Αποτέλεσμα ήταν λοιπόν ότι κόλλησα εγώ εδώ και 12 χρόνια. Βέβαια σε καμία περίπτωση δεν ρίχνω ανάθεμα στο παιδί, έτσι. Βρετάκι, το θέμα είναι ότι δεν κατάλαβα. Μπορώ εγώ τώρα να κόψω, έχω κόψει μέσα σε αυτά τα 12 χρόνια περίπου, 11 για την ακρίβεια, έχω κόψει γύρω στις 10 φορές, το μεγαλύτερο off να είναι στον ένα χρόνο. Είχα κόψει και πριν 3 χρόνια και έχασα τον αδερφό μου από μια αρρώστια και από εκεί ήταν πάλι μια νέα αρχή για να ξαναπώ πάλι μέσα στο θέμα. Τάκη, συγγνώμη να ρωτήσω λίγο κάτι. Ναι. Δεν κατάλαβα πώς εσύ χώθηκες. Δηλαδή πήγες να ξεκόψεις το φίλο σου. Ναι. Εσύ πώς έμπλεξες. Πώς έμπλεξα. Επειδή μου λέγε ο πατέρας του να τον βοηθήσω να κόψει, για είπες να μην να έχει ο φίλος εσύ να πιει, έπιανα και το έπινα και εγώ τη δικιά του, ώστε να λιγοστεύει με το χαζό μυαλό μου. Και σου λέω τώρα είμαι 41 χρονών για την ακρίβεια, φαντάζομαι ότι έγινε αυτό στα 30, δεν ήμουν κανένα παιδάκι. Αλλά δεν ήξερα ούτε το πόσο δύσκολο είναι να ξεκόψεις. Καταρχήν, αυτό γινόταν για καμία μια εβδομάδα με 10 μέρες και δεν είχα δει κάποια αλλαγή ότι το ζητάει ο οργανισμός μου. Ωστόσο κάποια στιγμή είχαμε να βρεθούμε γύρω στις 10 μέρες, 7-10 μέρες και είδα κάποια αλλαγή, ότι είχα κάποια συνάχεια, κάποια, ξέρεις, τον πρώτο καιρό, γιατί δεν έπινα και πολύ όταν λέμε ότι που παίρνω το δικό του να λιγοστεύει. Απλά έπινα λίγο, τώρα να μην λέμε δόσεις τέτοια πράγματα, όχι βέβαια ποτέ σε ένεση, έτσι από μύτους. Και είδα κάποια αλλαγή στα συμπτώματα, δηλαδή μόλις δεν ήπια. Ναι. Όταν βρισκόμουν, γιατί ήταν εκεί παρέα που έπαιρνε, τύχαινε έπαιρνα. Πράγμα που γινόταν αρκετά συχνά, έφτασα σε σημείο να βρω άκρες και να ψωνίζω δικό μου για την πάρτη μου και να κερνάω αυτούς που με κερνάγανε, με αποτέλεσμα να μπω μέσα σε αυτό το πράγμα και να μην μπορώ να βγω κατ' ουσίαν. Μπορώ να βγω, αλλά είναι πολύ εύκολο να κολλήσεις εάν δεν αλλάξει ένα φίλος, το βασικότερο, να αλλάξεις τηλέφωνο, έτσι, γιατί κακά τα ψέματα ένας αν πίνει από την παρέα ξανακολλάς, και αυτό που λένε ότι δεν φεύγεις, φεύγεις από τα ναρκωτικά. Εάν το θέλεις, πραγματικά φεύγεις. Τάκη μου, να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Κατά πόσο φίλοι είναι αυτοί οι φίλοι σου? Ντάκη. Δηλαδή, θέλω να πω, εγώ πιάνομαι από αυτό που είπες εσύ πριν, ότι κοίτα να δεις Νίνα, για να ξεκόψεις πρέπει να αλλάξεις και φίλους. Ναι. Τους φίλους. Όταν χαρακτηρίζεις τον άλλον άνθρωπο φίλο σου, επί της ουσίας, ρε παιδί μου, δεν τους αλλάζεις. Δηλαδή, είναι εκείνοι που σε μαζεύουν όταν κάνεις τη μαλακία σου, είναι αυτοί που σε συμβουλεύουν, είναι άνθρωποι για πάντα. Όπως είπαμε και σε προηγούμενη εκπομπή, είναι η οικογένεια που διαλέγουμε οι φίλοι. Αυτοί οι άνθρωποι, λοιπόν, που ίσως, δεν ξέρω, ίσως, το μόνο σας κοινό είναι οι κόκκες, ξέρω εγώ, και τα ντρόγκια γενικότερα, ρε παιδί, ναι, μου, είναι πραγματικά φίλοι σου? Δηλαδή, είναι οι άνθρωποι που αν δεν υπήρχαν εσένα στη ζωή σου τα ναρκωτικά και ήσουν στη φάση του, ξέρεις τι, εγώ κόβω και δεν γουστάρω τίποτα, θα έμεναν? Όχι. Ξέρεις γιατί λέω πρέπει να αλλάξεις φίλους? Γιατί όταν είναι και αυτοί μέσα στο ίδιο τρυπάκι, δεν μπορείς να τους κάνεις παρέα αν θέλεις εσύ να αλλάξεις τη ζωή σου. Γιατί εγώ έφτασα μία εβδομάδα πριν τον Αρεβόνα και το χάλασε και το συγκεκριμένο πράγμα. Καταλαβαίνεις, γι' αυτό λέω να αλλάξω φίλους. Δεν ήταν οι παιδικοί μου φίλοι αυτοί, απλά στην πορεία, όταν μπει σε αυτό το τρυπάκι, τα παιδιά που με ακούνε και είναι μέσα ξέρουν ότι ψάχνεις, μα άθελα, θελημένα, δεν ξέρω, και κολλάς με άτομα. Λογικό είναι, γιατί αυτοί μόνο μπορούν να σε καταλάβουν και να σε νιώσουν. Ναι, το πράγμα. Ερώτημα το άλλο είναι, οι παιδικοί σου φίλοι, ρε παιδί μου, τα άτομα που ήταν στη ζωή σου από πάντα και από πριν τις ουσίες, υπάρχουν? Υπάρχουν, αλλά δεν έχουμε σχέσεις. Δεν ξέρω, τουλάχιστον από πλευράς μου, δεν με τραβάει, ας το πούμε, γιατί δεν είναι μέσα σε αυτό και ίσως να είναι και αυτός ο λόγος ασυναίσθητα, ότι δεν μου κάνουν και κέφι, πώς να σου πω, δηλαδή.
Άρα εσύ έχεις... Να καμπλώσω να πω για να καφέ μαζί τους. Καταλαβαίνω τι λες. Άρα εσύ έχεις περιορίσει τους ανθρώπους που ουσιαστικά, ρε παιδί μου, σε νοιάζονται και τους ανθρώπους που θα ήταν πάντα εκεί, ναι. Τους έχεις περιορίσει και έχεις επιλέξει άλλους ανθρώπους οι οποίοι ξέρεις ότι σε φάση που εσύ θα ξεκολλήσεις θα φύγουν κι αυτοί. Ή να αφήνεις τα ναρκωτικά, αφήνεις και κάποιους φίλους. Ναι, αυτό το καταλαβαίνω που λες. Πες μου λίγο για την κοπέλα. Ναι, η κοπέλα δεν ήξερε τίποτα. Φτάσατε μέχρι τον Αραβόνα και δεν ήξερε για τα ναρκωτικά. Δεν ήξερε, όχι, και ήμασταν 2 χρόνια μαζί. Και πώς το έκανες αυτό και δεν ήξερε. Λέω, πώς το έκανες και δεν ήξερε, πώς γίνεται. Κοίταξε, όπως είπα πριν, δεν τρυπιόμουν, έτσι. Και δεν τρυπιέμαι, δεν έχω τρυπήσει και δεν έχω σκοπό να φτάσω μέχρι εκεί. Τυχαίνει, μας χώριζε μια απόσταση 35 χιλιόμετρων να πάω και 35 να έρθω. Οπότε δεν ήμασταν κάθε μέρα σας και κάθε χώριζε, ώρα μαζί. Δηλαδή ήταν σχέση από απόσταση. Όχι, βρισκόμασταν κανονικά, αλλά δεν ήταν για πάρα πολλές ώρες. Γιατί έμενε Αθήνα, εντωμεταξύ ήταν και πιο πιτσιρικά. Δεν σου μιλάω τώρα, αυτό έγινε πριν 7 χρόνια περίπου. Εγώ είμαι τώρα κοντά στα 11 χρόνια που είμαι χρήστης. Τέλος πάντων, δεν ήμασταν συνέχεια μαζί. Τα παιδιά που ακούνε ξέρουν ότι δεν είσαι με κάθε 10 λεπτά να πάρεις τη δόση σου. Μπορεί να πάρεις τώρα και να πάρεις μετά από 5 ώρες. Ανάλογα δηλαδή στο σημείο που έχεις στάσει, έτσι, και ανάλογα και πόσο καλό είναι το θέμα που παίρνεις. Λοιπόν, πριν πάω να την πάρω, έπαιρνα τη δόση μου, πήγαινα την έπαιρνα, κάναμε ό,τι κάναμε, βγαίναμε τον καφέ μας, όλα ωραία και καλά. Τύχαινε όμως φορές που δεν μπορούσα να πάω να την πάρω, να είχαμε κλείσει ραντεβού, είχε ετοιμαστεί, ξέρω εγώ, και δεν πήγαινα γιατί δεν είχα πράγματα, δεν είχα πρέζα και έπρεπε πρώτα να πάω να ψωνίσω. Τύχαινε λοιπόν τη μία να είναι μπάτσι και να κάνω επέσημο, να μην μπορώ να πάρω πράγματα. Την έστεινα. Τη μία δεν πήγαινα που κλείναμε ραντεβού γιατί δεν μου πήγαιναν τα λεφτά, γιατί έπρεπε να πάρω όπως και δίποτε για αυτό, για να είναι στα καλά μου, έτσι, γιατί η πρέζα είναι το ανάθεμα, δηλαδή δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα για τα παιδιά που ακούνε, καταλαβαίνουν τι λέω και εννοείται ότι κανείς ούτε για πλάκα να το δοκιμάσει, ούτε για πλάκα δηλαδή. Έχω μετανιώσει την ώρα και τη στιγμή που το έκανα. Έγινε μία, δύο, τρεις, την έστησα, την ξαναέστησα, μέχρι που δεν άντεξε η κοπέλα μου, λέει εντάξει. Τι παίζει. Κάτι γίνεται. Και έτυχε μια φορά στα ρούχα μου που έβγαλα, έψαχε κάτι στο παντελόνι μου που εγώ της είπα και ξεχνώντας ότι το έχω μέσα, το είδε. Και εκεί αρχίσαν οι καυγάδες, μέρα στη μέρα καυγάδες, ότι τι είναι, ψάχτηκε και η ίδια να επιτύχει. Τι είναι, τι ήταν, δεν κατάλαβε τι ήταν. Δεν το κατάλαβε, δεν κατάλαβε η κοπέλα τι ήταν. Όχι εκείνη την ώρα, όχι, αλλά μετά που ψάχτηκε με τη σκόνη, τι είναι το συγκεκριμένο και ότι ήταν μέσα σε ένα υλάκι και περιποιημένο και διάβασε τι είναι. Κατάλαβε. Και ανακάστηκα, της είπα την αλήθεια. Και από εκεί χαλάσανε τα πάντα. Τα πάντα των σπουδών. Δηλαδή αυτή η κοπέλα σε παράτησε σύξυλο. Δεν προσπάθησε να σε μεταπίσει, Ρησιτάκη. Να σου πει, βρε αγάπη μου, ξέρω εγώ, σταμάτα, κόψτο, σου κάνει κακό. Τίποτα. Μου έκανε τέτοιες νήξεις. Αλλά επειδή είχαμε φτάσει σε ένα σημείο και είμαι και άνθρωπος που μιλάω είτε σε φίλο είτε για κόμενα, ανοίγομαι και λέω ότι ξέρεις αυτός είμαι όταν είμαι στο θέμα ή όταν δεν είμαι, γιατί όπως σου είπα έχω κόψει και αρκετές φορές και για ένα χρόνο και μέχρι και τώρα πριν 3 χρόνια που είχα κόψει και άρχισα λόγω του αδερφού μου, που έχασα τον αδερφό μου. Προσπάθησε να με μεταποιήσει, αλλά είδε ότι συνεχιζόντουσαν και τα στισήματα, έβλεπε αλλαγές στη συμπεριφορά μου ή εφόσον μιλήσαμε και συζητήσαμε και της είπα ότι είμαι εξαρτημένος. Έφτασα και σε σημείο, επειδή σε έμενε σε μια περιοχή από προς τα άνω λιώσια γύρουσαν αργύρους, έφτασε σε σημείο να της πω ότι ξέρεις να πάμε να ψωνίσω για να μην σε αφήσω και γυρίσω, γιατί είναι μια απόσταση εγώ 40 χιλιόμετρων και μετά έπρεπε να ξανακάνω άλλα 50 για να πάω να ψωνίσω από εδώ που βρίσκομαι. Οπότε έφτασε να της πω να πάμε κιόλας να ψωνίσω πριν την πάω σπίτι της. Τέλος πάντων, γιατί σου λέω ότι της μίλησα ειλικρινά, ότι ξέρεις, ναι, είμαι εξαρτημένος και αυτά. Δεν τράβαγε, γιατί ήταν από μια οικογένεια λίγο, όχι υψηλού επίπεδου, είχε μάθει με άλλες αρχές. Δεν έχει να κάνει, Τάκη μου, δεν έχει να κάνει με το επίπεδο. Το επίπεδο είναι το τελευταίο πράγμα. Δηλαδή, γενικότερα, της οικογένειας, αν είναι... Το επίπεδο με την έννοια ότι έχω μία οικονομική άνεση, άρα είμαι ανωτέρω επίπεδου, δεν έχω οικονομική άνεση, άρα είμαι, ξέρω εγώ, κατέ.
αυτά είναι πολύ ξεπερασμένα πράγματα. Ο μπίθουλας δεν υπάρχει πλέον. Το κύκλο της ότι δεν μπορούσε να είναι με έναν άνθρωπο μαζί. Για να είμαι ειλικρινής, καλά έκανε και με παράτησε τη δεδομένη στιγμή, γιατί θα συνεχιζόταν το πράγμα και θα ανοίγαν μια οικογένεια προβληματική. Δηλαδή τώρα που το σκέφτομαι, καλά έκανε και με άφησε. Το λάθος είναι δικό μου που έκοψα τόσες φορές και ξαναέδεσα. Το σου λέω ξαναέδεσα λόγω φιλίες, λόγω παρεών, έτσι. Όταν πήγαινα για καφέ και εννοείται ότι τα άτομα που κάνω παρέα είναι μπλεγμένα, θέλοντας και μη, όταν θα πει κάποιος θα σε κεράσει. Έτσι. Γι' αυτό λέω ότι πρέπει να αλλάξεις βασικά, αν θέλει όποιο παιδί να κόψει το κυριότερο, να αλλάξει τηλέφωνο ή να κόψει τους φίλους ή να αποφεύγει τους φίλους. Γιατί είναι λίγο δύσκολο τώρα να μην κάνεις κάποιον που τον κάνεις χρόνια παρέα, αν πίνεις και χρόνια ξαφνικά να τον κόψεις. Αλλά αν πραγματικά θέλεις να απεξαρτηθείς, να προχωρήσεις τη ζωή σου, πρέπει μακριά. Όταν λέμε μακριά, είναι μακριά, γιατί δεν βγαίνει πουθενά. Όπως είπε και ο προηγούμενος, ο Γιώργος, αν θυμάμαι καλά, είναι μονόδρομος. Όταν λέμε μονόδρομος, δηλαδή επιλέγεις ή ζωή και δημιουργικότητα ή αυτό το πράγμα και ξέρεις ότι κάποια στιγμή θα τελειώσεις, έτσι, γιατί δεν ξέρεις ποια θα είναι η τελευταία σου στιγμή, είτε βαράς βελόνα είτε μυτιά. Μπορεί να είναι βαθεμένο, μπορεί χιλιάδιο. Και τι πίνεις και από πού το πεψωνείς αυτό που πίνεις, έτσι. Γι' αυτό κανείς δεν ξέρει το πότε θα είναι η τελευταία του μέρα. Δηλαδή και εγώ τώρα που μιλάμε πριν σε πάρω έκανα χρήση, έτσι. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν το ξέρει λοιπόν κανένας ότι θα είναι η τελευταία του φορά. Ναι. Γιατί ρώτησε στο προηγούμενο κατά πόσο είναι επικίνδυνο και αν φοβάται το παιδί που μίλησε, που είπε 20 χρονών. Δεν το ξέρει ποια θα είναι η τελευταία του, όπως και κανένα παιδί, έτσι. Ναι. Ναι. Δεν ξέρω, συνεχίσω να καταθλίβομαι. Δεν ξέρω κανένα από τα παιδιά, όπως είπε ο προηγούμενος που λέει είναι χάι, είτε κοκαίνη είναι, γιατί έχω περάσει από όλα τα στάδια. Σε κάνουμε τελείως, όταν λέμε άλλο άνθρωπο, τελείως άλλο άνθρωπο, πραγματικά τελείως Βρίση, άλλο άνθρωπο. Είναι αυτό, είναι άλλος άνθρωπος, δεν είσαι εσύ, αυτό είναι το θέμα. Ότι οκ, okay, περνάς από τη φάση της δοκιμής, περνάς από τη φάση του για να το δω, ξέρεις, ψάχνεσαι, οκ, okay, αλλά ψάξου. Μόνο, δηλαδή κόψτο. Είδες κι εσύ ότι είπες τις πρώτες φορές, δηλαδή που εσύ είχες και ένα κίνητρο λίγο χαζό τώρα μεταξύ μας, έτσι. Πολύ χαζό, γι' αυτό σου είπα, σκέψη ότι σου. Το ανάθεμα στο παιδί, έτσι. Ναι, η σκέψη σου ήταν λίγο χαζή, αλλά είχες πολύ τουλάχιστον... χαζή και για την ηλικία αυτή. Και για... Ναι, αλλά είχες τουλάχιστον έτσι ρε παιδί μου, στην έσκασε ότι με αυτόν τον τρόπο θα βοηθήσεις και ήταν ναι. Κάπως πιο... βαθύ το όλο σου σκεπτικό, εν πάση περιπτώσει. Ναι, δεν είχα σκεφτεί τις συνέπειες του, ότι ξέρεις, θα εξαρτηθείς, γιατί δεν ήξερα τι ήταν. Θες από πλακία, δεν ήταν και παρέες μου τέτοιες, δεν είχα καμία σχέση με τέτοια πράγματα. Δηλαδή, άκουγα, όχι ότι, πώς να σου πω, έφτυνα τα παιδιά, δηλαδή τους θεωρούσα, όποιος ήταν πρεζάκια, ή γενικά τον έβαζα στην άκρη ή του βάζα τα πέρα. Καμία σχέση, ίσα μου βοήθηκα όταν βλέπα στον δρόμο και στα φανάρια ή ζητάγανε και έβλεπα κάποιον που θέλει, ναι. Του έδινα κιόλας χρήματα. Σε άγγιζε. Δεν είχα καμία σχέση. Σε άγγιζε, ναι, κατάλαβα. Πάντως αυτό είπε, μου έκανε εντύπωση αυτό που είπες ότι από τις πρώτες φορές, ρε παιδί μου, εγώ δεν είχα εξαρτηθεί, δεν είχα καταλάβει ότι αυτό το πράγμα, δεν το ζήταγα τις πρώτες φορές. Ναι, οπότε σκέφτομαι τώρα εγώ με το δικό. Είναι η παγίδα που σε ρίχνει και όταν πάρεις χαπάρι πλέον ότι είσαι εξαρτημένος, πρέπει αμέσως να κόψεις, γιατί το πρώτο καιρό είναι εύκολο και κάθε φορά είναι δύσκολη. Αυτό λέω, ρε παιδί μου, ότι ακόμα και οι άνθρωποι, και επειδή και εμένα με άγγιξε πάρα πολύ ο φίλος μας που ήταν 20 χρονών και είπε ότι κάνει χρήση και τέτοια. Ότι, οκ, okay, θες να το δοκιμάσεις, δοκίμασέ το, βρε χρυσέ μου, αλλά κάντο μία, κάντο δύο, κάντο τρεις. Να είναι η τρίτη και φαρμακερή όμως, να σταματήσεις. Να σου πω κάτι, Σινίνα, επειδή κατάλαβα ότι προφανώς δεν θα έχεις σχέση, δεν έχεις δοκιμάσει με αυτό, τέλος πάντων, είναι ότι δεν το καταλαβαίνεις και για το συγκεκριμένο πράγμα, δηλαδή όποιος ακούσει για ηρωίνη... Δεν το καταλαβαίνεις, θέλεις, επειδή το έθιξες, θέλεις να σου πω την αλήθεια. Η αλήθεια είναι η εξής, ότι εγώ είμαι πολύ φοβητσιάρα. Ίσως, αν δεν ήμουν φοβητσιάρα, δεν ξέρω τώρα, αν είχα, ρε παιδί μου...
Δεν είχα τις φοβίες που έχω, ίσως δοκίμαζα. Αλλά από τη στιγμή που το πράγμα αυτό έχει εξελιχθεί τόσο πολύ και μπορείς να μάθεις γι' αυτό και να δεις και ζωντανά παραδείγματα ανθρώπων που κάνουν τώρα ηρωίνη και πρέζες και τέτοια και είναι με τις πληγές και είναι εξαθλειωμένοι. Καταρχάς φοβάμαι και τις ενέσεις. Αλλά όταν τους βλέπεις και βλέπεις ρε εσύ ότι η κατάληξη αυτού που στην αρχή είσαι στις πίντες σου και είσαι και στα γαμάω σου και είσαι και στα πάνω σου και στα τέτοια σου, βλέπεις ότι είναι αυτή η κατάληξη, δεν το κάνεις. Δηλαδή, ρε παιδιά, δεν ξέρω, δεν το κάνεις γιατί χάνεις το πιο πολύτιμο. Ξέρεις τι μου έχει πει ένας φίλος μου, Βρεσιτάκη, τώρα το έχω πάρει πολύ πατριωτικά το θέμα. Μου είπε ένας φίλος μου κάποτε, Νίνα, πρόσεχε, γιατί αυτό που θα είναι το πολυτιμότερο που θα χάσεις αν μπλέξεις με τα ναρκωτικά είναι το μυαλό σου, είναι η σκέψη σου. Και αυτό είναι πολύ βασικό, δηλαδή, ξέρεις, εγώ αρνιέμαι ρε παιδί μου. Να χάσω τη σκέψη μου και να γίνω, όχι φυτό, δεν το χαρακτηρίζω φυτό, αλλά κάποια στιγμή, ρε Σιτάκη, εσύ ξέρεις καλύτερα, πιστεύω, δεν νιώθεις το μυαλό σου να θολώνει. Δεν νιώθεις ότι δεν μπορείς να ανταπεξέλθεις σε κάποιες καταστάσεις. Δεν νιώθεις ότι δεν είσαι κύριος του εαυτού σου. Τάκη. Δεν ξέρω τι έπαθε ο Τάκης, τι κακό του έκανα με αυτά που είπα. Αλλά ειλικρινά εγώ τα πιστεύω αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, το βασικότερο όπλο μας είναι το μυαλό μας. Είναι το ότι έχουμε την επιλογή και την έχουμε την επιλογή να κάνουμε ή να μην κάνουμε κάποια πράγματα και να φερθούμε ανάλογα σε κάποιες περιπτώσεις, περιστάσεις και καταστάσεις, γιατί έχουμε το μυαλό μας. Αν δεν έχεις το μυαλό σου, δεν είσαι τίποτα. Πάμε σε άλλη γραμμή. Ναι. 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 Γεια σου, Νινά. Γεια σου. Τι κάνεις? Καλά είμαι, εσύ? Καλά. Ποιος είσαι? Είμαι ο Μάριος από Ηλιούπολη. Γεια σου, Μάριε από Ηλιούπολη. Έχεις θέμα? Έχω κάποια προβληματάκια. Για πες. Έχω βασικά μεγάλο θέμα με το αλκοόλ. Ναι. Με το τζόγο λίγο μικρότερο. Ναι. Και με τα ναρκωτικά... Ακόμα πιο μικρό. Πάει έτσι μπάμπουσκα. Η μεγάλη μπάμπουσκα καταλήγει στη μικρή μπάμπουσκα, αλλά από όλα τα έχεις κι εσύ. Ό,τι μπορούμε κάνουμε. Το καταδύναμη. Και το βασικό σου εσένα τώρα είναι το αλκοόλ. Το κύριο πρόβλημά μου είναι αυτό, ναι. Το αλκοόλ. Και πότε ξεκίνησες να πίνεις? Πόσο είσαι, μου είπες, πόσο χρονών είσαι? 25. Τι? Είμαι 25. Είσαι 25. Και πότε ξεκίνησες τα πιώματα? Ξεκίνησα από τα... Έλα. Από τα 12. Από τα 12 ξεκίνησες να πίνεις? Ναι, έχω πάρει από τον πατέρα μου. Α, και ο μπαμπάς σου έπινε. Πίνει. Είναι αλκοολικός. Είναι αλκοολικός. Έχει πρόβλημα αλκοολισμού. Κατάλαβα. Δυστυχώς. Λειτουργήσε, θες να πεις, ο μιμητισμός, ότι τι που το κάνει ο μπαμπάς θα το κάνω κι εγώ. Στην αρχή. Αγάπη, δεν σε ακούω, δεν έχεις καθόλου καλό σήμα εκεί που είσαι. Κάνει διακοπές. Κάνει διακοπές, φυσάει και ένας βοριάς διακριτικός και δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Τώρα μ' ακούω. Προσπαθώ. Θες να πας κάπου που να έχεις καλύτερο σήμα και να με ξαναπάρεις? Ναι. Έλα, ναι. Γεια σου. Φιλάκια. Έχω άλλη γραμμή. Έχω. Ναι. Ναι. Έλα, Νίλα, έπεσε η γραμμή μου, Τάκης. Έλα, Βρετάκη, έλα, πάνω στο τουβρουτζά μου. Λέγαμε λοιπόν για το πόσο φταίνε οι παρέες ή το αν σου βάζουν τα μπέλες οι άλλοι ή βάζεις εσύ και χάνεις το μυαλό σου. Ναι. Πραγματικά δεν είσαι ο εαυτός σου, όπως μου έχει πει και ο γιατρός, γιατί εγώ... Πάει και εγώ, έχω επισκεφτεί σε γιατρό για πιο εύκολο κόψιμο. Αυτό μου είπε ότι ξέρεις, μιλάει ο άλλος Τάκης και όχι ο πραγματικός. Και για θέμα το πώς συμπεριφέρομαι με την οικογένειά μου, έξω με τους φίλους μου, γενικά στην κοινωνία. Και όταν είσαι μπλεγμένος... Έχασες και μία σχέση εσύ. Ναι. Και όταν είσαι μπλεγμένος, ναι. Και όταν είσαι μπλεγμένος με τόσα χρόνια, είναι σαν το τσιγάρο. Δηλαδή, έχω φτάσει σε σημείο, ακόμα και τώρα,
που είμαι πάλι για όφα αυτές τις μέρες και αρχίζω και μειώνω, το πρώτο πράγμα που σκέφτεσαι όταν σηκωθείς είναι όχι το κατά πόσο θα πάρεις, το να βρεις χρήματα και να πας να ψωνίσεις. Είναι το βασικό πράγμα, δηλαδή που σου γίνεται έμονη ιδέα, χώρια τα άλλα τα κακά, έτσι. Ότι πρέπει να πας για δουλειά, πρέπει να εξασφαλίσεις, να έχεις τη δόση σου και αυτό κοστίζει, δεν μιλάμε για 1 και 2 και 5 και 10 ευρώ. Σε πολλά, σε πάρα πολλά σου κάνει κακό, σε πάρα πολλά. Κατάλαβα, ναι, είναι και οικονομικό το πρόβλημα, εννοείται ότι είναι και μετά ότι μάλλον γίνεται και οικονομικό το ζόρι, γιατί όταν πρέπει να εξασφαλίσεις τόσα λεφτά... Και σε καθημερινή βάση εννοείται, έτσι, και πάντα... Γι' αυτό πάνε και τα παιδιά στο τρίβημα. Δεν σε ακούω καλά, σημείο. Δεν σε ακούω. Για πες, ναι. Ναι, τώρα με ακούς, γιατί μιλάω από το ασφήρματο. Όταν φτάνεις σε ένα σημείο, νοείται ότι δεν σε πιάνει και πάντα ανεβάζεις τη δόση, ανεβάζεις τη δόση και αν είναι και λίγο μπουρούχα, μάπα το θέμα, ψάχνεις σε άλλες άκρες, τραβιέσαι αλλού και αφού βλέπεις ότι κοστίζει πολύ, είναι κάποιοι σε διέξοδο. Δηλαδή, αν δεν έχεις λεφτά, ή θα πρέπει να κλέψεις, έτσι για να μιλάμε ειλικρινά, ή να πας στο βάρεμα για να μειώσεις, ας το πούμε, τα χρήματα που σου κοστίζει. Το θέμα είναι να μην ξεφύγεις και να το πάρεις γρήγορα χαπάρι, όχι όσο το πήρα εγώ στα 11 χρόνια, να το πάρεις γρήγορα από τις αρχές με το που ξεκινήσεις και να πεις ότι ξέρεις κάτι. Το δοκίμασα και αυτό δεν είναι καλό, γιατί μετά, όπως εγώ δηλαδή στο σημείο που βρίσκομαι τώρα, παίρνω για να είμαι άνθρωπος, για να είμαι καλά, να μπορώ να βγω έξω, να μπορώ να πάω για δουλειά, να είμαι στα καλά μου, έτσι. Mm-hmm. Άσε τα κακά και τα μετά που έχεις, εφόσον κόψεις. Το καλό είναι το να κόψεις, δεν είναι μόνο η απεξάρτηση. Η απεξάρτηση δηλαδή είναι 2-3 μέρες τα βαριά τα συμπτώματα. Αλλά έχεις μετά για κανένα μήνα ότι έχεις τις αϊπνίες σου, που να κοιμάσαι για 1-2 ώρες και να σηκώνεσαι κουρασμένος. Και ξαναλέω πάλι ότι τα παιδιά που ακούνε ξέρουν ότι έτσι είναι. Έτσι. Αυτά είναι τα χειρότερα. Αλλά αξίζει, πιστεύω, κάποιος να το προσπαθήσει και να πει να πάει άντε και στην τελική. Δεν αξίζει, γιατί δεν βγάζει πουθενά. Στην αρχή το παίρνεις γιατί γουστάρεις, τραβάς τις δάχτυλες. Μετά το παίρνεις γιατί πρέπει. Γιατί είπες, Νίνα, λέω μετά το παίρνεις γιατί πρέπει. Γιατί πρέπει, ναι. Κατάλαβα. Δεν μπορείς να κάνεις οτιδήποτε, ούτε σε σχέση, ούτε για καφέ ακόμα να πας. Πρέπει να ξέρεις ότι έχεις για μετά το καφέ. Δηλαδή πρώτα βάζεις αυτό και από κόμενα και από φιλίες και τα πάντα, έτσι. Πολλές φορές μου έχει τύχει να θέλω να πάω για ένα καφέ και λέω δεν έχω πράγμα, πρέπει πρώτα να παραψωνίσω και μετά για τον καφέ μου. Γι' αυτό λέω δεν μπορείς να κάνεις ούτε σε σχέση, θα πρέπει να βρεις ή και η κόμενά σου να είναι το ίδιο ακριβώς. Δεν γίνεται, είναι μονόδρομος. Τάκη, εγώ σου εύχομαι, αλήθεια στο εύχομαι, αυτή τη φορά να καθαρίσεις και να ξεμπλέξεις οριστικά, δηλαδή να πάει να... Ναι, τελείως, ναι. Και να τα καταφέρεις, γιατί μου φαίνεσαι και πάρα πολύ συμπαθητικός άνθρωπος. Και καλά, ξέρεις, λέω αυτό που ακούω τόση ώρα, δηλαδή πραγματικά μακάρι και εγώ πιστεύω ότι θα τα καταφέρεις. Όταν αν το θέλεις πολύ και το θες αληθινά και έχεις φτάσει σε αυτό το επίπεδο να μιλάς γι' αυτό και να μιλάς και να λες ότι ξέρεις τι, είναι μια βλακεία και μισή. Ναι, είναι το πρώτο βήμα. Είναι το πρώτο βήμα. Είναι πρώτα ξεκινάς τη θεωρία και μετά πας στην πράξη. Λοιπόν, έχεις κάνει το πρώτο βήμα, Τάκη. Συνέχισε έτσι, με αυτό το σκεπτικό, να είσαι δυνατός. Και ειλικρινά εγώ θα ήθελα κάποια στιγμή να σε ξανακούσω. Δηλαδή, εμείς είμαστε Τρίτη και Τετάρτη, 11 με 1 το βράδυ εδώ. Πραγματικά θα ήθελα να ξανακούσω, να μου πεις τι έγινε, ρε παιδί μου. Θα ήθελα πολύ να ακούσω ευχάριστα. Είμαι σε αυτό το στάδιο τώρα που έχω αρχίσει μειώνω. Δηλαδή, πιστεύω ότι στα μέσα της άλλης εβδομάδας κάνω το off. Δηλαδή, και μετά ξεκινάω τις παρενέργειες που έχει. Τις ξέρω και... Θα τις περάσω γιατί δεν γίνεται, όλοι τις περνάνε. Τάκη, καλό ξεμπέρδεμα, καλή επιτυχία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που πήρες, εύχομαι τα καλύτερα. Και περιμένω να σε ξανακούσω. Να σε καλά. Φιλάκια πολλά. Και εγώ χάρηκα. Γεια σου. Και θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ. Bye, φιλάκια.
αξιαγάπητος, ρε παιδιά, ο Τάκης, αξιαγάπητος. Και πραγματικά είναι αυτό που το είπα πριν. Πρώτα μαθαίνεις τα σήματα και μετά πιάνεις τη μόνη. Πρώτα μαθαίνεις πρώτα περνάς, ρε παιδί μου, στο θεωρητικό στάδιο, το οποίο είναι να ξέρεις ότι αυτό το πράγμα είναι κακό, ότι σου κάνει κακό, ότι σε σκοτώνει, ότι σε χαλάει, ότι σε καταστρέφει, και μετά το κόβεις μπαμ. Και πάμε μπαμ και για άλλη γραμμή, παιδιά. Ναι. Ναι. Γεια σου, Νινά. Γεια σου. Ο Μάριος μου από πριν. Έλα, βρε Μάριε, έλα. Μ' ακούς τώρα? Τώρα σε ακούω, ναι. Ωραία, χαίρομαι. Για πες. Ήθελα να σου πω, είχα αυτό το θεματάκι με το αλκοόλ που σου είπα. Mm-hmm. Για μένα, αν και είμαι αλκοολικός πολλά χρόνια, ναι, δεν πιστεύω ότι είναι κάποιο πρόβλημα, όπως το λες σήμερα στην εκπομπή σου. Τι εννοείς? Δηλαδή, εμένα είναι το ιατρικό μου. Ναι, από ποια άποψη? Δηλαδή, όταν είμαι στεναχωρημένος ή απογοητευμένος, mm-hmm, με ένα ποτηράκι κρασί ή λίγο παραπάνω. Εσύ, με ένα ποτηράκι κρασί ή λίγο παραπάνω, δεν θεωρείς ότι είσαι αλκοολικός όποτε είσαι στεναχωρημένος? Όχι, όχι, όχι. Αυτή είναι η αρχή. Ναι. Το ένα ποτηράκι φέρνει το άλλο και στο τέλος ξεφεύγω. Γιατί αυτό γίνεται σε τύπου καθημερινή βάση? Ή γίνεται μία στις 10? Γίνεται σχεδόν καθημερινά. Κάθε μέρα στεναχωρημένος είσαι, βρε Σημάρη, τι γίνεται? Όχι, αλλά και να μην είμαι στεναχωρημένος, άμα δεν πιω κάθε μέρα, είμαι άρρωστος. Ναι. Αρρωσταίνω. Ξυστή, αλήθεια αυτό, νομίζω αυτό με τα ξύδια, γιατί είσαι και μικρός. Πόσο μήπως ότι είσαι? 25. 25. Δεν είμαι μικρός. Εντάξει, δεν είσαι και μεγάλος, μικρός είσαι. Είναι πολύ στο μυαλό, όπως είναι και με όλες τις καταχρήσεις. Αν πεις, δύσκολο βέβαια να το πεις, αν μπορέσεις, ρε παιδί μου, να πείσεις τον εαυτό σου ότι κοίτα να δεις, εγώ σήμερα δεν θα πιω, και να μπορέσεις να το καταφέρεις και την επόμενη μέρα να πεις ούτε και σήμερα θα πιω, και την παραεπόμενη ούτε και σήμερα, και την παραπαραεπόμενη εντάξει θα πιω ένα ποτήρι, ρε παιδί μου, κάτι, ένα ποτήρι κρασί, ένα ποτήρι ό,τι να είναι, και μετά πάει έτσι και σιγά σιγά το μειώνεις. Είναι jet. Να σου πω, όχι, άκου να σου πω. Εμένα το άμα δεν πιω δεν μπορώ. Δηλαδή προσπαθώ να το περιορίσω, αλλά δεν τα καταφέρνω. Δηλαδή λέω δεν θα πιω σήμερα. Ωραία, αφού θέλεις να το περιορίσεις, γιατί δεν πηγαίνεις σε ένα κέντρο? Δεν σε βοηθήσεις. Ναι. Γιατί σου λέω, πιστεύω, θέλω να το περιορίσω, δεν θέλω να το κόψω. Δεν πιστεύω ότι είναι το πρόβλημα αυτό. Ωραία, τότε ρε παιδί μου να πεις, οκ, okay, σήμερα δεν είμαι και πολύ καλά, θέλω να πιω λιγάκι, αλλά να μείνεις το λιγάκι, να πιεις 1-2 ποτήρια και μετά stop. Αυτό είναι εύκολο να το κάνεις. Και αν η ανάγκη σου είναι, ρε παιδί μου, να πιεις για να σου φύγει από το μυαλό σου ή να πιεις για να αισθανθείς λίγο καλύτερα, με 1-2 ποτήρια θα είσαι μια χαρά. Στα 2 ποτήρια, στην κατάσταση που έχω φτάσει, δεν είμαι καλά. Ναι, με πόσα ποτήρια είσαι καλά? Στα 2 ποτήρια γίνομαι άλλος άνθρωπος. Ναι. Δηλαδή με τη σχέση μου έχω πρόβλημα τα τελευταία 2 χρόνια κυρίως. Τι εννοείς? Δηλαδή... Τσακωμή. Τσακωμή, ξυλοδαρμή. Γίνεται το σπίτι... Και πιστεύεις ότι αυτό οφείλεται στο ποτό? Όχι ότι, ρε παιδί μου, και ξενέρωτος να σε την πιάνεις και τη ματσουκώνεις. Μ' ακούς? Εντάξει, ναι. Αυτό ποτό είναι, αλλά με προκαλεί. Τι εννοείς, τι σου κάνει? Τσακωμή για το ποτό, για το τζόγο, γιατί χάνω όλα τα λεφτά εκεί πέρα. Εσύ, δεν είναι σε προκαλεί. Το κάνει για το καλό σου. Και δηλαδή, ευτυχώς που το κάνει κιόλας, γιατί αν δεν το έκανε, θα σήμαινε ότι δεν την ενδιαφέρει, θα σου λέγε και άντε και γεια, και παράτα μας κάτσε εκεί μπεκρόπινε και πίνε. Ναι, αλλά δεν γίνεται κάθε φορά να σπάει όλο το σπίτι. Αυτή το σπάει. Αυτή το σπάει, εγώ την βαράω. Είναι δίκαιο σου, η μοιρασιά είναι δίκαιη. Εσύ κάνεις το ένα, αυτή κάνει το άλλο. Τουλάχιστον είσαι ακριβοδίκαιος, Μάριε. Ό,τι μπορώ κάνω. Προσπάθησε να το κόψεις, Μάριε. Εσύ τι πιστεύεις, δεν έχω δίκιο? Να τη βαράς. Με ακούς? Σ' ακούω, σ' ακούω.
να τη χτυπάς, αν έχεις δίκιο. Όχι, δεν έχεις δίκιο. Ήταν θέμα της προηγούμενης μου εκπομπής αυτό. Η βία είναι... Πού και πού. Πού και πού λίγο ξύλο βοηθάει. Έτσι, γιατί ξέρεις εσύ. Ναι. Όχι. Ναι, εσύ τι πιστεύεις. Όχι, εγώ είμαι κατά της βίας. Είμαι κατά της βίας. Εγώ πιστεύω ότι είναι το αλατοπίπερο. Το αλατοπίπερο, ένα χαστούκάκι για το κυρίως. Καλό. Τέλος πάντων, βρε Σημάρη, ο καθένας όπως τη βρίσκει τώρα, υπάρχουν βίτσια και βίτσια στον κόσμο. Αν εσένα αυτό είναι το βίτσιο σου και το γουστάρει και η κοπέλα σου, ξέρω εγώ, μια χαρά ξύλο κοπανηθείτε. Εμένα λόγος δεν μου πέφτει, περιορέξεις κολοκυθόπιτα. Αλλά τέλος πάντων, κοίταξε να περιορίσεις τις καταχρήσεις που κάνεις, ρε παιδί μου, γιατί δεν είναι υγεία. Έχουν βγει τώρα πολύ σοβαροί άνθρωποι και έχουν μιλήσει και έχουν πει πολύ ωραία πράγματα. Οπότε μην το χαλάμε. Αν όντως έχεις τέτοια προβλήματα, κάτσε σκέψου δύο πράγματα. Αν όντως θέλεις να τα κόψεις, θα τα κόψεις και μπορείς να το κάνεις. Εγώ δεν μπορώ να σε βοηθήσω παραπάνω. Βγήκαν και μίλησαν ειδικοί. Εγώ δεν είμαι ειδική για περαιτέρω πράγματα. Αλλά εν πάση περιπτώσει, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που πήρες. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Πεις και θα τα ξαναπούμε. Φιλιά. Λοιπόν, και τι ήθελα να πω τώρα. Επειδή το κλίμα το βαρύναμε λίγο πολύ. Λίγο πολύ. Και θέλω έτσι να αλλάξουμε, επειδή σε λίγο τελειώνει η εκπομπή, μία η ώρα ακριβώς, ας πάμε να ακούσουμε το επόμενο τραγούδι, έτσι να μας ανέβει λίγο η διάθεση, να μας ανέβει λίγο η ψυχολογία. Να λήξουμε το θέμα των καταχρήσεων εδώ, γιατί νομίζω ακούστηκαν πάρα πολύ ωραία πράγματα. Ακούστηκαν πράγματα και από χρήστες, ακούστηκαν πράγματα για να βοηθήσουν όσους μας ακούνε και ίσως έχουν και αυτοί μπλέξει σε διάφορων ειδών καταχρήσεις κλπ. Όλα είναι στο μυαλό. Ο άνθρωπος έχει την ψυχική δύναμη. Κάθε άνθρωπος μάλλον έχει την ψυχική δύναμη να τα ξεπερνάει όλα, κάθε δυσκολία που βρίσκεται στο δρόμο του. Βάλτε το καλά στο μυαλό σας και θα τα καταφέρετε. Και αν δεν τα καταφέρετε την πρώτη, θα τα καταφέρετε τη δεύτερη. Και αν όχι τη δεύτερη, την τρίτη, θα τα καταφέρετε σίγουρα. Εγώ εδώ θα είμαι για τα επόμενα 10 λεπτά, 2, 11, 55, 50, 5, 37 και 5.38. Περιμένω τα τελευταία σας τηλέφωνα. Πάμε σε τραγούδι. Πώς να βολέψω στο ίδιο κρεβάτι δύο γυναίκες σε μία βραδιά, δύο αγάπες που από τη γυνάτη πώς να χωρέσουν σε μία καρδιά. Πώς να βολέψω στο ίδιο κρεβάτι δύο γυναίκες σε μία βραδιά, δύο αγάπες που από τη γυνάτη πώς να χωρέσουν σε μία καρδιά. Πριν από χρόνια μ' είχε χωρίσει, για κάποιον άλλον μ' είχε αφήσει. Θα το μετάνιωσε ποιος ξέρει, κι ήρθε μου ζήτησε το χέρι. Ποτέ δεν έσβησε ο έρος, το παραδέχομαι ευθέως. Μια γυναίκα ήδη έχω, δεν θέλω κι άλλη, δεν ξέρω αν το αντέχω. Πώς να βολέψω στο ίδιο κρεβάτι δύο γυναίκες σε μία βραδιά, δύο αγάπες που πόδι γυνάτι πώς να χωρέσουν σε μία καρδιά. Πώς να βολέψω στο ίδιο κρεβάτι δύο γυναίκες σε μία βραδιά, δύο αγάπες που πόδι γυνάτι πώς να χωρέσουν σε μία καρδιά. Πριν από χρόνια μ' είχε χωρίσει, για κάποιον άλλον μ' είχε αφήσει. Θα το μετάνιωσε ποιος ξέρει, κι ήρθε μου ζήτησε το χέρι. Μία στον ύπνο, μία στο ξύπνιο, μία στο χάζι, η άλλη στονάζει. Σε ποια να πω, δεν ξέρω αντίο, πω πεθαίνω και για τις δύο. Πώς να βολέψω στο ίδιο κρεβάτι δύο γυναίκες σε μία βραδιά, δύο αγάπες που από τη γυνάτη πώς να χωρέσουν σε μία καρδιά. Πώς να βολέψω στο ίδιο κρεβάτι δύο γυναίκες σε μία βραδιά, δύο αγάπες που από τη γυνάτη πώς να χωρέσουν σε μία καρδιά. Πώς να βολέψω
σε μια καρδιά. Πόσο τον αγαπώ τον Μαραβέγια. Τον αγαπώ. Τον αγαπώ και τον λατρεύω, λοιπόν. Και άλλο θέμα. Ήθελα έτσι να αναλύσουμε λίγο και το θέμα των δύο γυναικών και των δύο αντρών και των διάδων γενικότερα. Δεν προλαβαίνουμε σήμερα. Από την άλλη εβδομάδα, Τρίτη και Τετάρτη, θα είμαι μαζί σας από τις 11 μέχρι τη 1. Και έχω μία γραμμή. Τι θέλω. Ναι. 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 Ακούγομαι. Δώσε πόνο. Ακούγεσαι. Ποιος είσαι. Ο Άγγελος είμαι. Γεια σου, Άγγελε. Τι κάνεις. Καλά. Φοβερό το τραγούδι πάντως. Τώρα είναι και εμένα από τα αγαπημένα μου. Α, και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Για πες, έχεις θέμα. Εσύ επιλέγεις τα τραγούδια. Εγώ τα επιλέγω τα τραγούδια. Ναι, εννοείται. Εγώ. Αλήθεια λέω. Αλήθεια λέω. Έχεις καταπληκτικό γούστο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Για πες. Τι, από πού να σου ξεκινήσω τώρα. Από πού να πιάσω. Σε εκείνη, από κάπου. Τι να σου λέω τώρα. Εγώ έχω γενικά μεγάλο πρόβλημα με το ποτό. Ναι. Δηλαδή για καφέ πάνε οι φίλοι μου, εγώ πίνω ποτό. Δηλαδή, και πρωί-πρωί τύπου. Πρωί πίνω, τι να σου πω τώρα, καφέ και βάζω μέσα λίγο Μπέιλις, λίγο κάτι της για τη μυρωδιά. Την πείρα μου τη βάζω με δύο σφινάκια Τζακ. Εντάξει, είναι τραγικά τα πράγματα που έχω φτάσει να κάνω. Ναι. Δεν ξέρω, Νίνα, δεν ξέρω. Πίνεις καιρό, πίνεις χρόνια, πίνεις με πόσο. Κοίτα, 28 είμαι τώρα. Ναι. Και από τότε να θυμάμαι τον εαυτό μου έπινα. Είχε ξεκινήσει λίγο, ξέρεις, από το γυμνάσιο που ήταν οι πρώτες εκδηλώσεις. Λίγο μετά στα μπιλιάρδα με την παρέα. Κάνα τσιγαράκι από τα γαλά με τους φίλους. Είχα πέσει μικρός στους εθισμούς. Ναι. Γελάω γιατί τα λες χαριτωμένα. Ναι, τώρα έχω φτάσει να πίνω κάθε μέρα τον καφέ με αλκοόλ, δηλαδή δεν αντέχω πια. Σε τι φάση είσαι, θες να το κόψεις ή όχι. Να σου πω την αλήθεια, με ηρεμή, άμα δεν πιω, σαν να μου ότι δεν μπορώ να μιλήσω. Κοίτα να δεις, θα σου πω δηλαδή, κάτι. Δεν είμαι χαλαρό, δεν είμαι χαλαρός, ναι. Το ποτό τώρα εμένα με χαλαρώνει. Ναι. Δηλαδή σκέψου, είχα και μια κοπέλα που προσπαθούσε να με βοηθήσει να το κόψω. Mm-hmm. Δεν τα κατάφερε η δύσμηρη. Η βαριόμηρη, ναι. Η βαριόμηρη, δεν τα κατάφερε. Φαντάσου, με χώρισε για αυτό το λόγο. Και στο τέλος, επειδή την αγάπαγα τη Ρουφιάνα, κατέληξα να πηγαίνω έξω από το σπίτι της και να φωνάζω. Και να πίνεις. Και να πίνεις έξω από το σπίτι της. Όχι να πίνω έξω από το σπίτι της. Δεν είμαι και σε ταινία τώρα να κυκλοφορώ με το σακουλάκι, με το ποτό μέσα για να μην με βλέπουν και να πίνω στον δρόμο. Τα πίνω σπίτι μου. Ναι. Και σου λέω, έφτανα να πηγαίνω τα ξημερώματα σπίτι της και να τις φωνάζω. Κατέβα κάτω, σε θέλω. Κατέβα κάτω, μια φορά μου άνοιξε, ανέβηκα πάνω. Ήταν με ένα φίλο της, δεν ήξερα εγώ ότι ήταν φίλος της. Ναι. Το παλικάρι φοβήθηκε γιατί έτσι πως με είδε. Μπήκε μπροστά, όταν ήθελα να της μιλήσω, τον έκανα στην άκρη, έπεσε πάνω στο γυάλινο τραπέζι που είχε, το σπάσε, κόπηκε. Εντάξει, πάλι καλά, δεν μέτρηκε στα δικαστήρια για μηνύσεις και ιστορίες. Ναι. Μα αυτή εκεί που ήταν να μιλήσω, τελικά δεν μιλήσαμε γιατί κάτι πήγε να μου πει, ναι. Με σπρώχνει σε μια φάση και έτσι πως με σπρώχνει, την αρπάζω από το χέρι και τη σπρώχνω εγώ, γιατί αυτό μου βγήκε από μόνο του, γιατί παλιά έκανα πολεμικές τέχνες. Ζιου ζίτσου. Οπότε δεν καταλαβαίνω όταν με ακουμπάει ο άλλος πώς να αντιδράσω. Αχού, και έτσι καρατέκα. Σπρώξη, την πιάνω και την τραβάω, γιατί το ζιουζίτσου είναι τραβηχτικό. Πολιτική τέχνη που έχει να κάνει με το βάρος του αντιπάλου. Και αυτή ήταν ελαφριά. Ήταν ελαφριά και έτσι πως έρχεται πάνω μου, την τραβάω και την πετάω πάνω στην πόρτα. Τελικά έτσι πως έσπασε την πόρτα. Ναι, γιατί σου λέω ήμασταν στην πόρτα, έτσι πως είμαι τώρα σκέψου στην πόρτα, μπαίνω μέσα μου ανοίγει, είναι ο φίλος της πάει να μπει μπροστά. Το σπρώχνω, πέφτει πάνω στο τραπέζι το γυάλινο. Ωραία φάση αυτή, θα έχει πλάκα. Τι πλάκα, τώρα σου λέω η κοπέλα από εκείνη τη μέρα δεν μου ξαναμίλησε, δηλαδή της φώναζα, δηλαδή, εντάξει, τηλέφωνο, άλλαξε περιοχή, μετά προσπαθούσα να τη βρω από τα μαγαζιά που σύχναζε, δεν τη βρήκα, τι, δεν ήταν κατάσταση αυτή. Ένα δράμα. Τώρα έχω καταλήξει να είμαι μόνος μου, οι φίλοι μου με κάνουν στην άκρη, πέρα, και δεν μένω στο πέρα μας σκέψου, καλυθέα μένω.
Και τώρα σου λέω, έχω καταπίσει να είμαι μόνος μου. Και το έχω τριανταρίσει, δηλαδή οικογένεια δεν έχω κάνει, παιδιά δεν έχω. Πότε θα τα κάνω εγώ όλα αυτά? Πότε θα γίνεις μάνα? Με νοιάζει εμένα να μην καταντήσω και πεθάνω μόνος. Και πότε θα πεθάνω? Με πιάσει τώρα να πάω εξετάσεις, αν με πιάσει να έχω ένα σηκώτη, ένα νεφρό, ένα πνεύμα να πάει σιγάρα. Ένα σηκώτη, ένα νεφρό και ένα πνεύμα να έχει στάνταρ. Ναι, όχι, δεν κατάλαβες. Θα με τα ονοματά. Να έχεις τα θέματα. Ναι, να είναι σάπια ρε παιδί μου, να θέλω μεταμόσχευση. Θα με βλέπετε στα επίγοντα. Πώς ήταν η ταινία με τον Κλούνι, η σειρά? Ποια, δεν την ξέρω. Δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα. Εγώ έχω καταπλακωθεί, δεν μπορώ ούτε ατάκα να σταυρώσω. Δεν έβλεπες το ER με τον George Clooney? Όχι, δεν έχει τύχει, βρεσί μου. Α, δεν το έχεις προλάβει εσύ. Πόσο είσαι εσύ? Είμαι 22. Δεν θυμάσαι, βρε, πόσο είσαι? Δεν θυμάμαι, ναι, δεν θυμάμαι. Χοντρικά τα λέω. Άλλα λες και άλλα είσαι. Όχι, αλήθεια, δεν είμαι παραπάνω. Παραπάνω δεν είμαι. Καλά, εντάξει, ας εμπιστέψουμε. Αλλά ποια παρουσιάστρια ρωτάνε επιτέλους πόσο χρονών είναι? Καμία. Όλα σε μένα τυχαίνουν. Όλες. Εγώ στα πρωινά που βλέπω πια τη. Ποιος τη ρωτάει? Το λέγανε παλιά. Τη ρώταγαν. Ρώτησε ποτέ κανείς την Κορομιλά, πες μου, ρούλα μου? Ναι. Άσε τώρα. Εσύ είσαι πιο μικρή και δεν τα θυμάσαι. Το άχτι σας βγάζετε. Άντε τώρα, αφού σου λέω. Άντε τώρα εσύ. Είμαι μεγάλος και τα είχα δει όλα. Ναι. Τα είχα δει όλα, σου λέω. Και όλοι τη ρωτάνε. Γιατί τώρα έχει μια TV περσόνα μπροστά σου και τη βλέπεις στο γυαλί να είναι εκθαμβωτική, να λάβει και να ρωτιέσαι πόσο είναι αυτή. Δεν μιλάς για μένα. Μιλάς για την Κορομιλά, για τη Σκορδά ή την Μενέλα. Για μένα μιλάω. Έλα τώρα. Ατιμούλη. Ατιμούλη, σταμάτα. Και σένα. Εν τω μεταξύ, Νίνα μου, τώρα δεν στο παλά. Και τώρα που μιλάμε εκεί, είμαι έτσι ευγιάνετος για το πρόβλημά μου και τώρα πιωμένο είναι. Να ξέρει το τζινάκι, το έχω δηλαδή. Τζινάκι κι εσύ, ε. Τζινάκι πίνει, να βγούμε μια μέρα να πιούμε. Να βγούμε τα τζι μα. Να αφήσω το τηλέφωνο στο κοντρόλ να με πάρουν να βγούμε. Άστο, άσε το τηλέφωνο στο κοντρόλ γιατί έχει πάει και η ώρα. Πέρασε τώρα και εγώ έχω αρχίσει και τσου και δεν ξέρω τι λέω. Τι? Πού θα πάμε μετά, να πάμε μαζί. Να πάμε καμιά μέρα να κανονίσουμε εδώ, Τρίτη και Τετάρτη εγώ εδώ είμαι, από τις 11 μετά, μέχρι τη μία. Μετά τη μία, έτσι, φίλε μου, δεν γίνεται, με τη μία φορά, τι είμαι τόσο εύκολη, εγώ είπες μόνο σου, είμαι τηλεπερσόνα, δεν είπες, πάρτα τώρα, με την πρώτη δεν γίνεται, θα πάρεις 2-3-4 φορές τηλέφωνο, 2-3-4 φορές τουλάχιστον και στην πέμπτη-έκτη φορά... Θα βγούμε όμως οι δυο μας. Στην πέμπτη έκτη. Να πιούμε ένα τζινάκι μας, έτσι, γιατί το έχουμε ανάγκη. Μετά την εκπομπή το έχουμε ανάγκη το τζινάκι. Καλέ, κάτσε να δεις. Μη βγω τώρα και του Μπεκρή η κόρη. Δεν έχω και τέτοιες ανάγκες. Αλλά όχι, δεν είμαστε Μπεκρίδες. Το τραγούδι που λέει τους Μπεκρίδες κι αν δικάσουν άδικα θα τους κρεμάσουν, κακώς βγήκε. Το ξέρεις το τραγούδι. Το ξέρω. Εσύ θες να πεις ότι δικαίως θα τους κρεμάσουν τους Μπεκρίδες τώρα? Όχι. Κοίτα, μαλακίες μπορεί να κάνουμε που και που, να κάνουμε βλακίες. Μιλάτε άσχημα. Μιλάτε όμως άσχημα σήμερα και έχω ξεφύγει κι εγώ. Άκου να σου πω, να ξέρεις. Ναι. Επειδή πονάμε καμιά φορά, πίνουμε και αντιδράμε άσχημα, δεν σημαίνει ότι είμαστε κακά παιδιά. Πονάμε και το μυαλό δεν ξέρει πώς να αντιδράσει στον πόνο, στο σεβδά. Μερικοί άνθρωποι είμαστε καρντάσιδες. Αυτά δεν τα ξέρεις. Δεν ξέρω άμα έχεις σεβδά. Σεβδά είναι ο πόνος της καρδιάς. Δεν ξέρω άμα τον έχει. Ονταλκά, σοβαρή. Εσείς έτσι το λέτε εδώ πέρα. Ονταλκά το λέτε. Λοιπόν, είσαι από Θεσσαλονίκη. Από Θεσσαλονίκη, ναι. Ναι. Εσείς εκεί είστε πιο του καημού. Είστε βόρειοι και σας χτυπάει πιο εύκολα στο δόξα πατρίο καημός. Όλους τους ανθρώπους. Εγώ δεν διαχωρίζω. Εγώ έχω έρθει από μικρός εδώ πέρα κάτω. Δεν είναι Αθήνα. Έτσι τώρα που είμαι από πάνω και με βαράει αλλιώς ο καημός. Επειδή τον λέω αλλιώς δεν σημαίνει κάτι. Όχι, ο ίδιος καημός είναι για όλους τους ανθρώπους. Μαύρους, άσπρους, κίτρινους. Ο καημός είναι ίδιος, σαν αγιά σου έτσι. Κάποια τα λες καλά, κάποια με τα μπερδεύεις και λίγο. Δεν ξέρω τώρα. Κάνω και εγώ τα τσαλίμια μου, κάνω τα κόλπα μου. Κάνεις τα τσαλιμάκια σου έτσι, τα κάνεις τα τσαλιμάκια σου. Είμαι κολπατζού.
Είσαι κολπαντζού. Άρε, Νάκη. Θα σε βγάλω για ποτάκι. Σιωπή. Περάσουμε καλά, οι δυο. Λοιπόν, αγάπη, σε ευχαριστώ. Άξιο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου φτιάξε τη διάθεση, Νάκη, μου φτιάξε τη διάθεση. Σου φτιάξε τη διάθεση, χαίρομαι. Και εσύ μου την έφτιαξε, έτσι μου αρέσει. Αλήθεια, χαρά... το λες τώρα. Σου την έχω φτιάξει τη διάθεση. Έτσι, μια χαρά μου την έδωσε. Μια χαρά. Μπράβο, ρε, Νάκη. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που πήρε. Είσαι έτσι πολύ τσαχπίνη. Λοιπόν, απιο ένα ποτηράκι στην υγειά σου τώρα. Ένα για πάρτι μου πιέ. Στην υγειά σου. Το 15ο θα είναι όμως. Τι για πάρτι σου τώρα, με καταστρέφεις. Το 15ο είναι για μένα. Τα υπόλοιπα για τις άλλες, οκ. Α, τις άλλες. Εσύ τώρα, κάθε Τρίτη και Τετάρτη, γιατί εγώ το ξέρω, 11 με 1, οι άλλοι δεν το ξέρουν. Κάθε που ρωτάνε τρίτη... κάθε τρεις και λίγο. Εγώ το μπράβο. Ξέρω όμως. Τρίτη, Τετάρτη, 11 με 1. Θα συντονίζομαι, να σε βλέπω, να σε παίρνω τηλέφωνο καμιά φορά. Τώρα να δεις πως φτιάχτηκα. Λοιπόν, φιλάκια πολλά. Ευχαριστώ. Να σου πω και κάτι. Μ' αρέσει πολύ το παντελονάκι που φοράς. Αυτό με το σύμπαν εκεί πέρα τα στεράκια. Με το σύμπαν. Είναι διαστημικό. Μ' αρέσει πολύ έτσι από σαν τράφτη. Είναι διαστημικό το κολλάκι. Είναι φοβερό το Universal. Α, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλα τα παρατηρείς. Φιλάκια πολλά. Φιλάκια. Να σε καλά. Φιλάκια. Bye. Λοιπόν, για σήμερα έχω μπόνους ακόμα μια γραμμή που τη θέλω, βρε εσείς, παιδιά. Έχει πάει... Τι, δεν έχω γραμμή? Τι έκλεισε, γιατί μου το κάνετε τώρα αυτό? Εγώ θα ήθελα κι άλλη μια γραμμή. Ανένδοτη σου λέει στο control, ανένδοτη. Εν πάση περιπτώσει, δεν πειράζει, αφού δεν μου το κάνετε αγόρια το χατήρι. Δεν μου το κάνουν, είδατε, εγώ έχω όλη την καλή διάθεση να σας ακούω, εσάς που παίρνετε. Αλλά εν πάση περιπτώσει, δεν πειράζει, περάσαμε ωραία σήμερα, μάθαμε πράγματα, ακούσαμε πολύ βασικά πράγματα και πήραμε έτσι όλη δύναμη από ανθρώπους που όντως βιώνουν σημαντικά προβλήματα και τους βλέπεις ότι έχουν όλη τη διάθεση να το παλέψουν και να καλυτερεύσουν έτσι όσο μπορούν τη ζωή τους. Οπότε... αυτό είναι μάθημα για όλους εμάς που έτσι ψιλοκλεγόμαστε για το τίποτα, γιατί ο καφές, ξέρω εγώ, είναι ψιλομάπα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για σήμερα. Ήταν το 4ο Νίνας Night. Θα είμαστε ξανά κοντά σας την επόμενη Τρίτη στις 11 ακριβώς. Επίσης, ντρέπομαι πάρα πολύ γι' αυτό, αλλά σελίδα ακόμα δεν έχει αυτή η εκπομπή η Έρμη. Θα έχει μέσα στη βδομάδα και το είπα και την προηγούμενη εβδομάδα βέβαια αυτό, αλλά το υπόσχομαι. Ήθελα έτσι να τεταρτώσουν οι εκπομπές, να γίνουν μπόλικες. Να έχω κι εγώ υλικό να παίξω για τη σελίδα μας στο Facebook. Να είστε συντονισμένοι γενικά. Κάποια στιγμή θα το δείτε εκεί στην αναζήτηση και τον Ninas Night. Φιλάκια πάρα πολλά. Σας ευχαριστώ. Ξανά κοντά την επόμενη Τρίτη. We'll be right back.